Επί σειρά ετών τιμή μου. Έκανε drag queen show καταπληκτικά. Στο ρόλο δε της Βασίλισσας της Νύχτας, της Ζώσα Πουτζάκη, αποσπούσε τέτοιο χειροκρότημα και τόσο αλληλούδια που δεν το έχω δει στην καριέρα μου 25 χρόνων. Ναι, αλλά ένα λεπτό κύριε Σταυρόπουλε, 5 λεπτά να μιλήσω. Γι' αυτό ήρθα και θα προχωρήσω. Ευχαριστώ για ό,τι έχετε κάνει και η βίλα μου η Ρόζη μισή ανήκει από εσάς σε μένα. Ο κύριος Σταυρόπουλος έχει μια πολύ ωραία βίλα μετά το Κόρινθο και με έχει καλέσει. Θυμάστε τι ωραίο περάσαμε. Μην μου πείτε ότι είναι στην Κινέτα. Όχι. Γιατί στην Κινέτα είναι άλλη Βασίλισσα. Θα σας καλέσουμε κύριε Πρόεδρε. Αν θέλει και η γραμματέα. Τα μης μπαλκόνια εδώ. Εντάξει, δεν θέλω να μονολογείτε. Επίσης και η κυρία Πέπησες μαζί έχει συνεργαστεί μαζί μου. Κύριε Φωνή. Και μάλιστα τώρα. Με συγχωρείτε. Έχουμε διαφημίσεις. Εκλεκτές μου κυρίες, εκλεκτοί μου κύριοι, είπαμε είμαστε κάτω από έναν ουρανό, αστέρια, δεν εννοώ το τραγούδι το τόσο όμορφο, εννοώ τα αστέρια τα πολλά που σήμερα πλαισιώνουν εδώ το διαρκές αυτόφορο. Βέβαια, σε έναν ουρανό με αστέρια, παρά την παροιμία που λέει καθαρός ουρανός, αστραπές δεν φοβάται, εμείς έχουμε εδώ ορισμένες αστραπές, ορισμένες αντεγκλήσεις και εν πάση περιπτώσει εκείνα τα οποία συνέβησαν και δημιούργησαν κατά το πρώτο μέρος της εκπομπής μας, νομίζω ότι ήταν εξτρεμιστικά, νομίζω ότι ήταν επίτρεπτα και ζητώ συγγνώμη βέβαια ως προεδρεύων της συνεδριάσεως αυτής, ζητώ συγγνώμη για τα διαμυφθέντα, υπόσχομαι δε τουλάχιστον στην αξιοπρέπεια και τον αλληλοσεβασμό που πρέπει να υπάρχει, ότι δεν πρόκειται να επιτρέψω άλλες αντεγκλήσεις, άλλες παρεκβάσεις από τα θέματα τα οποία αναπτύσσουμε κάθε φορά και να γίνονται προσπάθειες προφανώς από συμμετέχοντες στην εκπομπή μας που νομίζω ότι βρίσκονται σε άλλα κανάλια και σε άλλου ύφους και ήθους εκπομπές να θέλουν να ισοπεδώσουν εδώ τα πάντα. Εδώ έχουμε μια συζήτηση επί θεμάτων κοινωνικών, φλεγόντων, νομικών θεμάτων, οικονομικών θεμάτων, επικαίρων θεμάτων και βέβαια δεν θα κατεβάσουμε το επίπεδο τόσο πολύ, δεν προβληματίζουμε, αρκετά προβλήματα έχει ο σύγχρονος άνθρωπος, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα τα ισοπεδώσουμε και θα τα καραγκιοζοποιήσουμε. Έτσι, αυτά προς γνώση και συμμόρφωση, διότι θα επιβληθούν αποβολές. Ήδη έχει επιβληθεί μια αποβολή από το διαρκές αυτόφορο. Δεν θέλω να το κάνουμε ποδόσφαιρο και να βγάζω κόκκινες κάρτες. Να συνεχίσουμε λοιπόν με τον εκλεκτό μας προσκεκλημένο και να μας μιλήσει για τις δραστηριότητές του. Συνήθως οι βασιλιάδες δεν ασχολούνται με τίποτα. Είναι τιμητικός τίτλος κλπ. Εσείς μεγαλειότατε. Με τι ασχολείστε? Είμαι βασιλιάς των show business στην Ελλάδα. Ξεκίνησα πριν 25 χρόνια. Μιας και μιλάμε για τη νύχτα την ελληνική αυτή τη στιγμή, θέλω να σας τονίσω ότι εδώ... Με συγχωρείτε, έχουμε τηλέφωνο. Ναι, αλλά δεν θα μιλήσουμε. Εδώ αυτό φορά. Με την πόδιον. Με ακούτε? Ναι, σας ακούω. Θα μιλήσω? Ναι. Θέλω να μιλήσω στην εκπομπή. Σας ακούμε. Ναι. Λοιπόν, λέγομαι Τερέζα Χάν. Καταρχήν συγχαίρω την κυρία Λουκά, την οποία εκτιμώ απεριόριστα. Προσφέρω $200.000. Είμαι Ελληνοαμερικάνα. Όχι όμως Αμερικανάκι. Προσφέρω $200.000 με επιταγή την οποία θα δώσω στα χέρια της κυρίας Λουκά, η οποία θα μου δώσει το τηλέφωνο, ότι θα την πάρω το πρωί τηλέφωνο. Σε αυτόν που θα πει ότι σκοτώθηκε στο Πολυτεχνείο, στην πύλη του Πολυτεχνείου. Εκτός από τον οικογιό του Κομνηνού, ο οποίος σκοτώθηκε από αδέσποτη σφαίρα στην οδό Μπουμπουλίνα. Θα του δώσω την επιταγή στην κυρία Λουκά. Ο κύριος Πρόεδρος έχει το λόγο. Προφανώς η εκλεκτή μας τηλεθεάτρια, ναι, από ό,τι κατάλαβα, έχει την άποψη ότι τα περί σκοτωμένων στο Πολυτεχνείο αποτελούν ένα προπέτασμα καπνού, αποτελούν ένα πυροτέχνημα και επί το λόγο τούτο, δίκην στοιχήματος και προκλήσεως, κατάλαβα, ναι. Λέει, διαθέτει αυτό το αξιοσέβαστο χρηματικό ποσό, το οποίο λόγω της εντιμότητάς σας το θέτει ισχύρα σας να το κρατάτε σαν μεσεγγιούχος, να το έχετε, ούτως ώστε αν παρουσιαστεί κανείς που με επίσημα στοιχεία να αποδείξει περίτρανα ότι αποτελεί
κάποιο μέρος της οικογένειάς του, έτσι νεκρό του Πολυτεχνείου, να το αποδοθεί το ποσό αυτό. Γιατί πιστεύει ακράδαντα ότι κανείς δεν είναι... Όποιος μπορεί να... το κινητό είναι 093 37 97 03. Όποιος θέλει να παίρνει να τον οδηγώ για την εξομολόγηση, η διεύθυνση Λουκά Ελένη Ταχυδρομείο Σπάρτα Αττικής. Όποιος... Αργά για να το σημειώσει. Ναι, 093 37 97 03. $1 million. Είναι και πολίτη. 093 37 97 03. Και διεύθυνση βέβαια όποιος θέλει, Λουκά Ελένη Ταχυδρομείο Σπάρτα Αττικής. Ευχαριστώ πολύ πάντως κυρία μου. Πάντως, εάν βρεθεί άνθρωπος που φέρει στοιχεία στο παιδί του σκοτώθηκε στο Πολυτεχνείο, πλην του γιου, του Γιάννη, του Κομνηνού που σκοτώθηκε από αδέσπο της Φέρα εκτός Πολυτεχνείου, στην οδό που πουλίνες θα μπορούσε να γίνει και στο δικό μου εξαποδό και στο δικό σου εξαποδό το παιδί. Εγώ προσφέρω $200,000 για την επιταγή στη χέρια της κυρίας Λουκά. Χαίρετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη γαλαντόμο συμμετοχή σας. Να έρθουμε λοιπόν στις δραστηριότητές σας. Λοιπόν, φλέγουμε από περιέργεια, να τις μάθω. Σαν βασιλιάς, διατάζω το κοντρόλ να μην δώσει άλλο τηλέφωνο που είναι εκτός θέματος εκπομπής. Βασιλική διαταγή και τα σκυλιά δεμένα. Ένα. Δεύτερον, ότι 5 λεπτά θα δώσει άλλο τηλέφωνο για να ολοκληρώσω. Γιατί σωστό. Κάνω το συνειρμό μου. Λοιπόν, είμαι ο Ταξοφώνης, βασιλιάς του show business στην Ελλάδα. 25 χρόνια κάνω αυτό το επάγγελμα, γι' αυτό και στάθηκα βασιλιάς. Με έστρεψαν ο λαός μου, οι δουλειές μου και τα μαγαζιά της νύχτας. Φέτος λοιπόν, εδώ και 2-3 χρόνια μάλλον, είναι μόδα τα ελληνικάδικα. Τι γίνεται εκεί? Και καλώς που είναι τα ελληνικάδικα, γιατί είμαστε Έλληνες και πρέπει να ακούμε τη μουσική μας και όλα αυτά. Γι' αυτό λοιπόν εγώ δεν μπορούσα να προσαρμόζομαι πάντα στις ανάγκες της αγοράς. Αυτή τη στιγμή έχω όλους τους καλλιτέχνες τραγουδιστάς σε έξτρα, σε επαρχία όλη την Ελλάδα και Κύπρο και Αθήνα. Επίσης, πολύ μόδα τώρα είναι οι επιδείξεις μόδας που οργανώνω σε όλη την Ελλάδα με όλα τα γνωστά μοντέλα της πασαρέλας. Κατά καιρούς, όταν ήταν το striptease, είχα φέρει το striptease, κοπέλες από το εξωτερικό, που θα μιλήσουμε αργότερα για αυτές, για το αν είναι παράνομες, νόμιμες κτλ. Drag queen show, oriental, επιδείξη μόδας, καλυστεία. Έχω και άλλωστε τον τίτλο για τα αντρικά καλυστεία, τα Άδωνης, που διοργανώνω. Και επίσης σε συνεργασία με όλα τα μαγαζιά της Ελλάδος, διοργανώνω οτιδήποτε θελήσει στο μαγαζί, γιατί έχω το υλικό και μπορώ να το οργανώσω. Όπως εγγένεια και δελτία τύπου και διάφορα celebrity, εγγένεια μαγαζιών, γενέθλια μαγαζιών κτλ. Κύριε Φωνή, με συγχωρείτε, έχουμε τηλέφωνο. Βεβαίως. Ένα λεπτό πριν το τηλέφωνο. Θέλω να πω ότι για όσους πάρουν από επαρχία και ζητήσουν κάποιο show, το τηλέφωνο μου, το κινητό, και να τελειώσουμε εδώ, είναι 094. Τηλεφωνή, μετά. Έχουμε τηλέφωνο. Να τελειώσουμε αυτά. Το τηλέφωνο. Έχουμε τηλέφωνο, πήγε. Μετά θα ξεκολλήσει το τηλέφωνο μου μετά, που θέλω ένα τηλέφωνο στον αέρα. Για όλα αυτά και τελειώνω εγώ εδώ. Θα το πείτε. Τώρα θα το πω. 094 33 08 58. 094, για να το γράψουμε, γιατί προηγουμένως τη Λουκά το γράφαμε μια ώρα. 33 08 58. Το τηλέφωνο παρακαλώ. Λοιπόν, έχουμε τηλέφωνο. Εδώ αυτόχωρο. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Χαμηλώστε λίγο την τηλεόρασή σας. Στον κύριο Σταυρόπουλο θα ήθελα να πετύχω. Δεν σας ακούμε. Από το στον κύριο Σταυρόπουλο. Μ' ακούτε? Δεν σας ακούμε. Έχει πρόβλημα τηλεόραση. Ναι. Ομιλήσετε μας. Ναι, δεν σας ακούμε. Δεν ακούγεται. Λίγο δυνατότερα, έτσι, να έχετε την καλοσύνη, λίγο δυνατότερα να είστε. Ναι, σας ακούμε τώρα. Στον κύριο Σταυρόπουλο θα ήθελα. Ορίστε. Αν και δεν το ξέρω προσωπικά, Σας ακούω. ήθελα να πω ότι το σεβαστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ ευαίσθητος άνθρωπος. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Και κυρία. μακάρι να είχατε δυνατότητα να σας γνωρίσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα με γνωρίσετε. Πώς? Παρακαλώ να Να είστε αφήσετε στο κοντρόλ το τηλέφωνό σας και θα σας τηλεφωνήσω. Εντάξει. Μου φαίνεται ότι είχε Ευχαριστώ αλλάξει. πολύ. Μου φαίνεται ότι είχε αλλάξει το στυλ της εκπομπής. Το έχουμε κάνει κάτι σαν χρυσό κουφέτο, σαν λογοδοσμένους. Δίνουμε τηλέφωνα, σε λίγο θα πούμε τι ζώδιο ανήκει ο καθένας. Θα πούμε και για ζώδια έχουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τις συμμετοχές, αλλά θα ήθελα επί των θεμάτων. Νυχτερινή διασκέδαση. Είστε ικανοποιημένοι από τη νυχτερινή διασκέδαση όπως είναι τώρα?
Παλιά διασκεδάζαμε καλύτερα. Σήμερα μήπως νυχτερινή διασκέδαση είναι πλάι-πλάι και κολλητά με την πορνεία? Αυτά είναι τα θέματα που σήμερα μας απασχολούν. Το αν κάποιος είναι αρεστός, ευάρεστος, γλυκούτσικος, αγαθός, ευήλιος και ευάρος, αυτό νομίζω είναι βέβαια μια συμμετοχή που δείχνεται, αλλά είναι εκτός θέματος. Κύριε Πρόεδρε, έχουμε τηλέφωνο. Εδώ αυτόφορο. Ναι, καλησπέρα. Μπορώ να μιλήσω στον κύριο Πρόεδρο της Ποινής? Βεβαίως. Ευχαρίστως. Κύριε Πρόεδρε, καλησπέρα σας. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας, για την πανέμορφη δεσποινή συνειδητάση και θέλω να εκφράσω την αγανάκτησή μου που βλέπω εδώ και ώρα για την κυρία Λουκά, η οποία εράτησε με μαστίγιο τον κύριο Σταυρόπουλο. Κύριε Σταυρόπουλο, να βγει στο δικαστήριο. Κοιτάξτε, είναι ψέματα αυτά. Εγώ δεν χτύπησα κανέναν, είναι ψέματα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε. Είναι ψέματα αυτά που λέτε. Συγγνώμη, δεν χτύπησα κανέναν. Το ομολογείτε? Δεν θα έρθουμε πάλι στη διασκηνή. Κύριε Πρόεδρε, το είδατε? Ο εκλεκτός τηλεθεατής ενδεχομένως βάζει και λίγο λάδι στη φωτιά. Εγώ λοιπόν για να σβήσω τη φωτιά θα πω ότι για τον χριστιανό εκτός από το Ευαγγέλιο υπάρχει το Φραγγέλιο. Να θυμίσω ότι κάποτε ο Απόστολος Πέτρος και συνεννόματός μου έκοψε ένα αυτί στον αέρα σε μια σκηνή αγανακτήσεως όταν συλλάβανε τον Ιησού Χριστό. Να θυμίσω τον ίδιο τον Ιησού Χριστό που πήρε το Φραγγέλιο και ανέδεψε τα τραπέζια των εμπόρων που είχαν κάνει τον οίκο του οικοεμπορίου. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, δεν είναι θέμα τώρα. Ίσως η υπόθεση αυτή έρθει να εξεταστεί εδώ. Να πω και το άλλο. Μάχαιρα έδωσες, μάχαιρα θα λάβεις, κυρία Λουκά. Λοιπόν, μην ερχόμαστε αυτά λέτε ψέματα. Εγώ δεν σας το ορκίζομαι, να. Δεν είναι θέμα της εκπομπής αυτό. Λέτε ψέματα, δεν σας χτύπησα. Δεν είναι θέμα της εκπομπής, αυτό δεν το χτύπησα όμως. Πέστε απαξιώ να απαντήσω και τελείως. Απαξιώ να απαντήσω. Εγώ σας συγχωρώ γιατί έχω μεγάλη ευτυχία. Έχουμε τηλέφωνο. Σας παρακαλώ. Ησυχία. Γεια σας. Να σας πω μερικά ονόματα νεκρών του Πολυτεχνείου για την κυρία Λουκά. Πάτε για τα χρήματα πολλά. Δεν θέλω χρήματα εγώ. Θα τα πάρετε. Είναι στοίχημα. Θα τα πάρετε. Σημειώστε. Ξέρω Μαλής, Δημητρίου, Κάπος, Δημόπουλος, Γελιάδης, Θεοδόρου, Σάζιος, Σπαρτίδης, Σαμουρλής, πρέπει να κλείνετε εκπομπή. Μανιμάνης, Ευαγγελινός, Βριώνης, Αναγνωστόπουλος, Κουτουμάνης, Μυρογιαννάκης και άλλοι πολλοί. Έχω 42 ονόματα. Αιωνία η μνήμη τους. Το όνομά μου είναι Παναγιώτης Βίχος και πρέπει να ντρέπεται η κυρία εκεί πέρα που το παίζει χριστιανή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα περάσετε να δώσετε τα τηλέφωνα. Ψέματα είναι όλα. Θα δώσετε τα ονόματα των θανόντων, διότι εδώ έχει μπει κάποιο στοίχημα, έχει γίνει μια πρόκληση, σωστή πρόκληση, όμορφη πρόκληση, θεμιτή, για να κάνουμε μια αντιπαραβολή, να βεβαιώσουμε του λόγου του αληθές και από εκεί και πέρα να προχωρήσουμε στα δέοντα. Θα πρέπει να προσκομίσετε τα 42 αυτά ονόματα, να γίνει κάπως έλεγχος και θα δούμε έτσι, διότι η ιστορία πρέπει κάποτε να κρίνει σωστά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμμετοχή, γιατί δείχνει και κάτι άλλο που με συγκινεί. Δεν είναι ότι λέτε τα ονόματα, δείχνει ότι είστε πιστός τηλεθεατής, παρακολουθείτε τις εκπομπές ανελιπώς και αυτό πραγματικά είναι κάτι που μας δίνει βάλσαμο και κουράγιο να συνεχίσουμε με ανοιχτά τα φτερά στο μέλλον για ακόμη μεγαλύτερες τηλεοπτικές κατακτήσεις και να προσφέρουμε τους εαυτούς μας για τη δική σας ικανοποίηση και τη δική σας ευαρέσκεια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αναφέρεται για εισαγωγή ξένων. Κύριε Πρόεδρε, έχουμε τηλέφωνο. Πάλι τηλέφωνο. Ναι. Με τεμποδίων θα γίνει σήμερα η συζήτησή μας. Εδώ αυτόφορο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ για την εκπομπή σας. Ευχαριστούμε. Θα ήθελα να μιλήσω με τον κύριο Καλίκα. Χαμηλώστε λίγο Με τον κύριο Καλίκα. Μάλιστα. Μάλιστα. Σας ακούει. Ορίστε, παρακαλώ. Ναι, κύριε Καλίκα, είμαι από το Λαϊκό Μέτωπο. Μιλάτε πιο δυνατά, δεν σας ακούμε. Ναι, το κύριο Καλίκα, είμαι από το Λαϊκό Μέτωπο, Παναγόπουλος. Μάλιστα. Σας ακούω. Λοιπόν, σας εκτιμώ πάρα πολύ. Χαμηλώστε την τηλεόρασή σας. Επαναλάβετε πάλι γιατί δεν σας ακούσαμε. Τηλεόρασή σας, δεν σας ακούμε. Κύριε Καλίκα, μ' ακούτε τώρα? Ναι, ναι. Εκτιμώ το πρόσωπό σας και την προσωπικότητά σας. Μάλιστα. Αλλά έχετε μπλέξει με λάθος άνθρωπο. Ο κύριος Λεοτσάκος που τον έχετε πρόεδρο ήταν ο λοχαγός του Βελιχιώτη. Εγώ. Ο κύριος Λεοτσάκος σε ποια εποχή ομιλείται?
Άλλο θέμα είναι εδώ πέρα τώρα. Τηλεφώνημα εκτός θέματος θα κόβετε. Γιατί δεν το κλείνετε, βεβαίως, έχουμε εκτός θέματος τώρα. Δεν μιλάμε για. Το κλείσαμε. Μα τι πράγματα είναι. Τηλεφώνη το κλείσαμε. Επειδή είναι το τελευταίο τηλεφώνημα εκτός θέματος, διότι γίνεται μια μπαχαλοποίηση του πράγματος, θα απαντήσω ότι εγώ μπορώ να αποδείξω, και δεν είναι δύσκολο αυτό, ότι είμαι γεννηθής το 1951. Οπότε τον Βελουχιώτη δεν τον έχω δει ούτε στα όνειρά μου. Λοιπόν, μην κάνουμε τέτοια πράγματα, διότι άλλος είναι συκοφαντή, άλλο είναι τιμητικό. Αλλά εγώ έζησα σε μια εποχή που όλα αυτά έχουν σβήσει. Αλλά και αν δεν είχαν σβήσει, με τη λύθη που έγινε και την κατάργηση των επαράτων πιστοποιητικών κοινωνικών φρονημάτων, πρέπει να δώσουμε και εμείς τη λύθη. Λοιπόν, μην αναμοχλεύουμε, μην ξέρουμε πληγές. Μήπως έχει πληροφορηθεί λάθος, κύριε Πρόεδρο, ο κύριος τηλεθεατής? Ό,τι και αν είναι. Γιατί εσείς δεν συμμετείχατε ποτέ, δεν έχετε γίνει. Δεν μου αρέσουν οι αγώνες οι πνευματικοί. Μάλιστα. Κύριε Πρόεδρε, έχουμε τηλέφωνο. Εδώ αυτόφορο. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Με λένε Γιώργο. Παρακολουθώ την εκπομπή. Εκτός ότι τα τηλεφωνήματα είναι εκτός χώρου και χρόνου, θα ήθελα να μιλήσω στον κύριο που είναι ντυμένος ταύτα. Τον κύριο Φόνη. Το όνομά του δεν θυμάμαι βέβαια. Τάκης Φόνη. Ο κύριος λοιπόν μας έκανε μια αναφορά σε drag show. Μάλιστα. Το drag show πότε το έχετε φέρει στην Ελλάδα? Το drag queen show. Ναι. Εγώ πρώτα απ' όλα έχω κάνει πάρτι και στο εξωτερικό, Παρίσι κτλ. Το drag show όταν ξεκίνησε στη Μύκονο και αλλού, το ξεκίνησα και εγώ στα show μου, το ένταξα μέσα στα show μου. Και έχω δουλέψει με το Λεν που ήταν στο City στην Μύκονο. Επίσης ο μοναδικός και ο πρώτος που ανακάλυψα τον Ζαχαράτ, τον Τάκη στην Πάτρα, όταν δινόταν για δική του αυτό στο καρναβάλι της Πάτρας, έκανε διάφορα και του πρότεινα μια καλή συνεργασία και τον έφερα στην Αθήνα που δεν τον ήξερε κανείς και του έλεγα Τάκη, κλείσει το κομμωτήριο και έλα στην Αθήνα. Και μου έλεγε δεν μπορώ να έρθω στην Αθήνα, έχω τη δουλειά μου και αυτά γιατί δεν ξέρω αν θα πετύχω. Βέβαια ο άνθρωπος είχε φοβερό ταλέντο και πέτυχε και να που είναι τώρα. Καλά, βέβαια ο Λεν δεν ξεκίνησε από τη Μύκονο. Ο Λεν ξεκίνησε από το εξωτερικό, από τη χώρα του, αλλά κάνοντας το πρώτο μαγαζί στην Μύκονο μαζί με τον συνέτερό του και τον φίλο του τον Γιώργο. Αυτό έκανε και μετά, πρώτα δούλευε στην Αθήνα. Ορίστε. Πρώτα δούλευε στην Αθήνα μαζί με τον Δημήτρη. Τον Δημήτρη, τον ξέρουμε τον Δημήτρη. Μετά πήγε όμως στην Μύκονο. Ας αφήσουμε τον drag show. Είναι καταπληκτικός. Και ας περάσουμε στο sex show. Τα sex show τώρα δεν είναι δικότητά μου, ούτε δικιά σου κοπελιά. Μήπως αλλά εγώ κάνετε θέλω να drag show? καταλάβω κάτι. Συγγνώμη λίγο, συνειρμικά, πώς δεν είσαι εσύ με την κυρία Λουκά? Και τι κρίση μπορεί να κάνει η κυρία Λουκά σε σένα? Δεν μου έχει κάνει καμία κρίση, κυρία Λουκά. Απλώς είναι στην εκπομπή. Δεν έχεις όμως καμία επαφή. Δεν έχω επαφή και όπως βλέπετε δεν έχω. Αν ο κύριος Φόνης είναι καλεσμένος μας. Μπορεί να κάνει κάποια ερώτηση. Εγώ έχω μια απορία. Γιατί καλείται άτομα τα οποία η κυρία Λουκά έχει κρίση για όλα. Πώς? Η κυρία Λουκά έχει κρίση για όλα. Η κυρία Λουκά δεν νομίζω ότι έχει κρίση για όλα. Για το drag show έχει κρίση η κυρία Λουκά. Να μην πάθω κάτι τώρα κοπελιά. Αυτά που λες είναι απαράδεκτα. Μάλλον θα έχει κατάκριση. Συγγνώμη να σας ρωτήσω κάτι. Γιατί δεν έχει κρίση? Εσείς κάνετε drag show? Εγώ έχω παρακολουθήσει πάρα πολλά. Όχι, γιατί αν κάνατε μπορούσαμε να συνεργαστούμε. Όχι. Έχω παρακολουθήσει με χοπίστες. Εγώ τι drag show κάνω κύριε? Έχω παρακολουθήσει. Εγώ αυτή είναι η απορία μου. Η κυρία Λουκά γιατί είναι εκεί? Τι πρόβλημα έχει? Να απαντήσω εγώ. Η κυρία Λουκά είναι συνεργάτη. Είναι μόνιμο. Εδώ είμαι συμπαρουσιάστρια, νεαρέ. Ναι, κοιτάξτε να δείτε. Θέλετε συμπαρουσιάστρια και επιλογές πρέπει να πείτε πιο προσεγμένες. Γιατί αυτή τη στιγμή παρακολουθούμε κάτι που δεν έχει κανένα σύνειρμο. Να πείτε εσείς για να τρέξω τι? Να πείτε εσείς για ένα σεξ show που λες εσύ κοπελιά τι? Θα το απαντήσω εγώ. Δεν εξέφρασε ακόμη την άποψή της. Μα δεν έχει τη δυνατότητα κύριε Πρόεδρε. Γιατί απαγορεύεται δικτατορία? Δεν με καταλάβατε. Ελευθερία λόγου έχουμε, αλλά το ότι δεν έχετε ασχοληθεί με τα θέματα αυτά. Τη νυχτερινή διασκέδαση, έχετε ασχοληθεί κύριε Λουκά? Δεν έχετε ασχοληθεί. Μα ξέρω για τη διασκέδαση. Δεν θα πω αυτά που πιστεύω για τη διασκέδαση. Από πού το ξέρετε? Για πες. Αφήστε πρώτα να μιλήσει. Αφήστε να μιλήσει πρώτα. Και μηδένα πρώτο τέλος μακάριζε. Ούτε μακάριζε. Μηδένα πρώτο τέλος κατάκρινε. Ούτε κακάριζε, ούτε μακάριζε. Δεν έχω τέτοια διάθεση. να δείτε να κρυμάνει. Και είναι κριτικά η κυρία Λουκά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν χαρίζει. Και μιας και μιλάμε για show, εκπαιδευτικά και drag show, έχουμε μαζί μας σήμερα έναν καλλιτέχνη, ο οποίος θέλει να τραγουδήσει και να τον δω, αν μπορώ να συνεργαστώ μαζί του. Θα μας πείτε ένα τραγουδάκι? Βεβαίως. Έτοιμος. Κατεβείτε κάτω. Είναι έτοιμο έχεις μουσική επένδυση? Όχι, έτσι ακαπέλα. Ακαπέλα.
Πρόσεχε, το κρίνεται το μέλλον σου τώρα. Προς την κάμερα. Προς την κάμερα. Παντού κάμερες. Από βράδυς ξεκίνησα με ένα παλιό μου φίλο για το Χατζη Κυριάκιο και για τον Άγιο Νείλο. Για το Χατζη Κυριάκιο και για τον Άγιο Νείλο που έχει ρετσίνα δροσερή και όμορφα κορίτσια μόνο που με τρελαίνουνε με νάζια και καπρίτσια μόνο που με τρελαίνουνε με νάζια. Γιατί κοιτάτε εμένα κύριε? Εμένα κοίταγε, ψέματα λες. Μη σπάς πάντο εδώ. Μια ζωή την έχουμε κι αν δεν τη λεντήσουμε τι θα καταλάβουμε, τι θα καζαντήσουμε, τι θα καταλάβουμε, τι θα καζαντήσουμε. Μες στο ψεύτικο ντουνιά, πέτε μου διπλό πενιά, πέτε μου διπλό πενιά και ο μήνας έχει 9 και ο μήνας έχει 9. Στου διαβόλου τα γράψα όλα το κατάστοιχο και γλέντω τα νιάτα μου πριν με πιάσει λάστιχο και γλέντω τα νιάτα μου πριν με πιάσει λάστιχο. Μες στο ψεύτικο ντουνιά, πέτε μου διπλό πενιά, πέτε μου διπλό πενιά και ο μήνας έχει 9 και ο μήνας έχει 9. Λοιπόν, τώρα θα ήθελα να κάνω μια βαθμολογία εγώ. Το όνομά σας παρακαλώ. Διονύσης ο Έφηβος. Το καλλιτεχνικό μου δηλαδή. Διονύσης Ξενάκης. Θα πούνε όλοι βέβαια τη γνώμη τους και μια βαθμολογία θα σου βάλουν. Και μετά θα πω και τη δική μου. Λοιπόν, ξεκινάμε από το συγκεκριμένο στο μικρόφωνο. Καθίστε, Διονύση, κάτσε πάνω να... 9. Και τους λόγους, γιατί 9. Τους λόγους να πω. Γιατί κάπου... Κύριε Φωνή, θα μπορέσετε να βρείτε δουλειά στο Διονύση? Να ακούσω την βαθμολογία, κοιτάξτε να σας πω κάτι. Ο Διονύσης έχει πάρα πολύ ωραία φωνή, αλλά υστερεί σε άλλα πράγματα. Πρώτον, στον ντύσιμο, γιατί ένας τραγουδιστής δεν δίνεται σαν μανάβης. Πρώτον, όπως εσύ. Δεύτερον, στην κινησιολογία. Ήσουν σαν ένα γκούρι. Δηλαδή σε κράτηγες κανένα αυτό. Δηλαδή, ναι, μαρκούτσι και αυτά. Λοιπόν, θέλεις πολλά πράγματα για να φτιαχτείς. Η φωνή σου είναι καταπληκτική και από ό,τι μου είπε η κυρία Λουκά, ήσουν ψάλτης δεξιός. Είναι και λάτρης γυναικών ο κύριος Διονύσης. Ψάλτης αριστερός. Και μισεί τα εθνικά αντρικά μπούτια. Είναι ψάλτης, θα μας πει η κυρία Λουκά αν κάνει για... Δεν έδωσε βυζαντινή μουσική, άλλη ευρωπαϊκή. Λοιπόν, είπαμε 9. Γιατί κάπου είχε χάσει ορισμένες κλίμακες. Από αυτά. Ναι, από αυτά που είπε. Και δεύτερον, είναι ένα στίχημα για σας. Κύριε Διονύση, αν... πάνω, μη είστε στη μέση. Να γίνετε εσείς ο πυγμαλίωνας του. Μάνατζερ. Ναι, αλλά ο πυγμαλίωνας. Με ποιους όρους, ναι, με ποιους όρους. Κοιτάξτε να δείτε, από τη στιγμή που αλλιεύετε ταλέντα... Ναι, αλλιεύω, αυτή είναι η δουλειά μου. Λοιπόν, πρέπει να γίνεστε και ο πυγμαλίων. Ναι, και είμαι σίγουρος και 100% απόλυτα σίγουρος ότι θα μου αποδώσει. Μα εκεί πέρα είναι, ας το πω όπως το λέει ο απλός άνθρωπος, η μαγιά σας. Όχι, κοιτάξτε να σας πω, έχετε παρεξηγήσει κάτι. Εγώ παίρνω έτοιμους καλλιτέχνες, επειδή έχω σε όλη την επαρχία μπαγαζιά, οι οποίοι μου ζητάνε, ξέρω εγώ, τον Γερολιμάτο, μου ζητάνε το Βάκη, μου ζητάνε συγκεκριμένους ανθρώπους. Να μην κάνουμε όμως έτσι πλατιασμό, γιατί έχουμε από όλους να πάρουμε και δεν έχουμε τηλέφωνα. Είπατε την άποψή σας. Ο Γρηγόρης, έτσι, δύο λόγια. Κύριε Φώνη, του δίνω 9. Αναλαμβάνω να τον επάσω στη λίστα μου, τον κύριο Ιωάννη Σμυρλή, και να τον γνωρίσω στον κύριο που με δίνει τα δερμάτινα είδη, κύριο Τζανί Βασιλιάδη. Εντάξει. Αναλαμβάνω εγώ την ενδυματολογική του... Η κυρία από πίσω. Λοιπόν, είναι ανοιχτά, εντάξει. Ναι, πώς το... Εγώ του βάζω 8. Επί το λόγο ότι... από γενική άποψη. Ναι, δηλαδή το σε πολλά πράγματα. Ναι. Μάλιστα. Ο κύριος που είναι και ηθοποιός... Εδώ τώρα μετράει, έχουμε και άλλη τεχνική. Δεν είμαστε ταλέντα εδώ πέρα. Ναι, αυτό λένε άλλη εκπομπή. Εγώ θα έλεγα, θα του βάλω και εγώ 9 και πιστεύω ότι θέλει πάρα πολύ δουλειά. Θα συμφωνήσω με τον κύριο Φώνη εδώ. Και επίσης η φωνή του είναι τόσο έτσι λίγο σπάνια που πιστεύω ότι θα έπιανε και κάποιους έτσι γρηγοριανούς ρυθμούς. Θα ήταν κάτι όμορφο έτσι να βγει με τη φωνή του Διονύση. Σύντομα, ο κύριος Καλίγας φαίνεται ότι έχει μουσική παιδεία. Και εγώ θα, όπως είπε η πρώτη κοπέλα εδώ, η κυρία Ρούσου, στο 8. Μάλιστα. Να μιλήσω για όχι λαοθέτω. Εγώ θα του βάλω 10 σαν ψάλτης. Η φωνή του είναι για εκκλησία, για ψαλμούς. 10 και με τώρα. Και τώρα
τη δική σας άποψη. Είπα τελευταίως θα ψηφίσετε προφανώς για να μην παρασύρετε με την δική σας άποψη. Ακούμε εσάς. Εγώ θα του βάλω 8, γιατί ενώ η φωνή του μου άρεσε πολύ, δεν μου άρεσε το ντύσιμό του, το στυλ του, η όλη κινησιολογία και θέλει ακόμα δουλειά. Εντάξει. Ευχαριστώ. Είπατε ότι... Κύριε Πρόεδρε, έχουμε τηλέφωνο. Εδώ αυτοφορώ. Καλησπέρα σας. Μιλάτε λίγο πιο δυνατά γιατί δεν σας ακούμε καθόλου. Πιο δυνατά. Και λίγο τηλεόραση να ρυθμίσετε γιατί νομίζω ότι μικροφωνίζει. Ναι, με ακούτε τώρα. Ναι. Λοιπόν, να σας καλησπερίσω πρώτα. Την τηλεόραση χαμηλώστε λιγάκι. Και να πω κάτι. Κλείστε την τηλεόραση. Η κυρία Λουκάντε, τι δουλειά έχει? Συνεχίστε. Είπατε κύριε Λουκά, τι δουλειά έχει, πού? Έκλεισε γραμμή. Κύριε Τι δουλειά Πρόεδρε. έχει. Λοιπόν, να μου πείτε αν γίνεται εισαγωγή ξένων γυναικών για να εμπλουτίσουν το νυχτερινό στερέωμα της διασκέδασης στην Ελλάδα μας. Υπάρχουν πάρα πολλά γραφεία που κάνουν εισαγωγές γυναικών μόνο από τα ανατολικά κράτη, τα ανατολικά μπλοκ. Βέβαια εκεί νομίζω και από ό,τι έχω ακούσει και έχω δει ότι υπάρχει μια εκμετάλλευση. Βέβαια θα μου πείτε ότι στη χώρα τους δεν περνάγανε και καλύτερα. Απλώς υπάρχει εκμετάλλευση, εδώ μπορούσαν να τα κρατήσουν τα χρήματα δικά τους από διάφορους επιτίδιους που τις φέρνουν και αυτά. Έχουμε τηλέφωνο. Καλησπέρα σας. Μιλάτε λίγο πιο δυνατά. Λίγο πιο δυνατά. Τώρα εντάξει. Είστε ευχερός ακρόμενοι. Κύριε Λουτσάκο, εγώ έφτιασα ότι η εκπομπή σας ζητάει να μάθει ποια είναι η νύχτα και πώς την έχουν ζήσει και να διασκεδάζομαι τη νύχτα και τη συγκρισιακή παλιά η νύχτα με τη σημερινή. Ήταν αυτή η ερώτησή σας? Ναι. Λοιπόν, εγώ πιστεύω λοιπόν πάνω στην ερώτηση. Είπατε αν καταλήγει η σημερινή νύχτα σε πορνεία. Και τώρα μπαίνουμε σε εισαγωγή στο θέμα αυτό. Λοιπόν, επαφορμή των εισαγωμένων γυναικών. Η πορνεία μέσα ήταν πιο διακριτική στα χρόνια τα δικά σας και τα δικά μου. Τώρα λίγο έχει αλλάξει. Το κάνουν λίγο πιο ομό από ό,τι ήταν σε εμάς πιο και καλυμμένο. Η νύχτα είναι ίδια. Δεν αλλάζει ποτέ. Ναι, είπαμε όμως ότι σήμερα ο κόσμος, άποψή μου είναι αυτή και βλέπω ότι... Εγώ συμφωνώ με την κυρία απολύτως. Και εγώ, δεν διασκεδάζει ο κόσμος σήμερα. Διότι εκείνες τις εποχές τις δικές μας, όχι τις εποχές του Βελιχώτη που κατηγορήθηκαν, εγώ έτσι πιστεύω, τις δικές μας, δεν υπήρχαν ψυχολόγοι, ψυχαναλυτές να αντιμετωπίσουν το άγχος, την ανία, δεν υπήρχε τόση μεγάλη έκταση και ένταση στο θέμα των ναρκωτικών, δεν υπήρχε τόσο μεγάλη έκταση και ένταση στη μελαγχολία. Διασκεδάζαμε. Ούτε η κοινοτροπία ήταν τόσο πολύ όπως τώρα. Ακριβώς, δεν τα ψάχναμε τόσο πολύ. Δεν είχαμε κάποιους να μας κριτικάρουν τότε. Όχι βγαίνουν για να διασκεδάσουν. Δεν βγαίνουν για να κριτικάρουν. Τώρα τους βλέπετε και βγαίνουν για να κριτικάρουν. Τι κάνει ο διπλανός? Κριτικάρουν τον κύριο Σταυρόπουλο. Κριτικάρουν την κυρία. Είμαστε κάπως κουμπωμένοι νομίζω. Η κυρία Λουκά με κριτικάρει, κανένας άλλος. Όχι για αντεκκλήσεις. Με λέει δαιμονισμένο. Νομίζω ότι είμαστε κουμπωμένοι. Πας σε ένα θέατρο. Πάμε σε ένα θέατρο. Δεν χειροκροτούμε ελεύθερα. Δεν αφήνουμε ξεκούπωτο τον εαυτό μας έτσι να εκτονωθεί, να ξεσπάσει. Όλα γίνονται συγκρατημένα. Και αυτό νομίζω υποσκάπτει την υγεία μας, την ψυχική μας κατάσταση, όλο μας όλη την ύπαρξη, όλο το είναι. Αυτή είναι η άποψή μου. Δεν υπήρχε διάδοση των ναρκωτικών, κύριε Πρόεδρε. Θα μιλήσουμε εκτενέστερα για τα ναρκωτικά. Λοιπόν, αν είμαι στη γραμμή ακόμα. Είστε βεβαίως. Εγώ θέλω να πω ότι συμφωνώ με αυτό που λέτε και αυτό το μήνυμα ήθελα να δώσω. Ότι μόνοι μας κάνουμε το λάκκο μας στη διασκέδαση και μόνοι μας γινόμαστε το ρεζιλίκι που λέμε ο ένας έκανε το τούτο, ο ένας έκανε το τάδε. Όχι εμείς. Αυτοί που βγαίνουν για να κριτικάρουν και όχι για να διασκεδάσουν. Τώρα εγώ σηκωθώ να χορέψω τη φτετέλη πάνω στο κέφι μου και δεν ξέρω να χορεύω τη φτετέλη γιατί δεν είμαι χορεύτρια. Μια απλή κοκκυρά είμαι. Η άλλη θα πει κοίτα πως κουνιέται ας πούμε. Κυρά μου, κοίτα τι διασκεδάζω ή κυριέ μου ή οτιδήποτε. Δεν μην κοιτάς το πως κουνιέμαι γιατί εγώ βγήκα να ξεδώσω να βγάλω τα αποθυμένα μου.
Όσον αφορά να πω κάτι και με όλο το σεβασμό στην κυρία Λουκά, γιατί είναι κυρία. Ένα πράγμα θα σου πω. Μην είναι τόσο παθιασμένη. Έχει απόλυτο δίκιο σε πολλά πράγματα που λέει. Μόνο παθιάζεται και χάνει τον έλεγχο. Είναι των άκρων, είναι το άκρο, είναι των άκρων. Ενώ θα μπορούσε να βοηθήσει πάρα πολλούς ανθρώπους. Όχι, ναι, όλα. Ενώ θα μπορούσε να σας πω, με τα φυσικά χαρίσματα που έχει, την αγάπη που έχει για τον κόσμο και τον Θεό και τον Χριστό, να βοηθήσει πάρα πολλούς ανθρώπους, λόγω του ότι παθιάζεται, εγώ τη βλέπω όπως τη βλέπω στην τηλεόραση. Δεν της κάνω κριτική. Για μένα η κυρία Λουκά είναι των άκρων και είναι φανατισμένη. Και οι φανατισμένοι άνθρωποι, οι φανατικοί σε κάτι, δεν είναι καλό να είσαι φανατικός. Ούτε στη θρησκεία, ούτε στο ποδόσφαιρο, ούτε στην πολιτική. Πιο χαμηλούς τόνους. Όχι, κοιτάτε, δεν είμαι φανατισμένη προς Θεού. Μπορεί να έχω. Από τη μία η προσευχή και την άλλη το σκαμπίλι. Κοιτάτε, ο λόγος των Γρηγόρη. Ναι, αλλά δεν μιλάτε, το τηλέφωνο μου θα με πάρει. Δεν με ξέρεις, θέλω να σας πω. Κοιτάτε, όχι κυρία μου, εγώ προς Θεού δεν είμαι φανατισμένη προς Θεού. Κοιτάτε, όχι, δεν είναι. Τώρα σας έχω δει σε τόσες εκπομπές. Όχι, κάθε φορά. Εδώ η κυρία Πιπηλή έφτασε σε σημείο να διακόψει την εκπομπή και να σηκωθεί να φύγει από το πλατό και να φύγει. Δεν βάζω τη γλώσσα μέσα για να μιλήσει η γυναίκα. Με την κυρία Πιπηλή. Σε εκπομπή σας πέρυσι. Έφυγε η γυναίκα από το πλατό και είπε το Θεό, εγώ φεύγω. Αφού δεν μου φύγει. Για ποιο λέει τώρα. Κυρία Πιπηλή, είσαστε ποτέ και. Μια εκπομπή που λέτε με την κυρία Πιπηλή. Παναγία μου. Δηλαδή. Εσείς είστε άνθρωπος που δεν είστε του Θεού από ό,τι κατάλαβα, κυρία. Πώς φανάρι. Δεν είστε βαπτισμένοι με κυρία μου και παντρεμένοι με την κοινωνία γάμου με ιερέα. Πάντως με βρίζετε. Είστε πάρα πολύ καλή γυναίκα. Ο λόγος των Γρηγόρη. Ο λόγος των Γρηγόρη. Λοιπόν, να μου πείτε, και μετά να πάρει το Γρηγόριο λόγος, έχω μια απορία. Πριν 2 χρόνια. Γιατί να κάνουν εισαγωγή γυναικών από το εξωτερικό? Οι Ελληνίδες καλλιτέχνες είναι μειονεκτικές, τους λείπει κάτι, πρέπει να κάνουν κάτι που δεν κάνουν, είναι σε πλεονεκτική θέση εκείνες που έρχονται από Αλβανία, Βουλγαρία, Ρωσία, ξέρω εγώ, και κάνουν εδώ τις χορεύτριες, τις τραγουδίστες κλπ. Τι λείπει από την Ελληνίδα καλλιτέχνη? Είναι πρώτον σε μειονεκτική θέση, γιατί στη χώρα τους δεν έχουν να φάνε. Τα καθεστώτα ξέρετε πως είναι πάνω τώρα με δελτίο. Δεύτερον, ότι όταν λέμε καλλιτέχνης πρέπει να το βάλουμε σε εισαγωγικά. Γιατί όταν φέρουμε καλλιτέχνες από το εξωτερικό, από το ανατολικό μπλοκ, είναι για κοσομασιόν, για στριπτής, δηλαδή για πράγματα τα οποία δεν είναι για μένα καλλιτεχνία. Και αυτές οι κοπέλες δεν έχουν σπουδάσει τη δουλειά τους, την κάνουν αναγκαστικά. Οι Έλληνες καλλιτέχνες είναι σε εισαγωγικά, κύριε Φώνη? Όχι, οι Έλληνες καλλιτέχνες. Για τις εισαγόμενους είναι, εισαγόμενοι είναι σε εισαγωγικά. Κύριε Φώνη, πιστεύετε ότι έχουμε πολλούς καλλιτέχνες στην Ελλάδα? Στην Ελλάδα έχουμε πολλούς καλλιτέχνες, ανερχόμενους. Ειδικά στο τραγούδι, σε όλα τα επίπεδα έχουμε και καλλιτέχνες, ζωγράφους. Έχει ανεβεί πολύ το επίπεδο στην Ελλάδα, στην καλλιτεχνία και στο τραγούδι και στα εικαστικά και στη ζωγραφική και παντού. Θα μπορούσαν να κάνουν καριέρα στο εξωτερικό? Μερικοί ναι και έχουν κάνει πολλοί στο εξωτερικό καριέρα Έλληνες. Ο Γιάννης, ο συνθέτης, η Μούσχουρη, η Παπαθανασίου. Ωραία, κύριε Φωνή, ας περάσουμε στο τηλέφωνο. Εδώ αυτό φορά. Γεια σας. Γεια σας. Συγχαρητήρια κυρία Πέπη για την εκπομπή σας. Είστε πολύ όμορφοι. Ευχαριστώ. Θέλω εγώ να συγχαρώ και τον κύριο Φώνη και τον κύριο Λεοντάκο, αλλά δεν άκουσα από πού τίνεται ο κύριος Σταυρόπουλος. Δεν το πρόλαβα να το σημειώσω. Άρα σας πω. Όχι, Λίγο. Από τον Κούλι για Τράκο 25, από τον Μπιλ Ντένις και από τον Γκάλι. Ευχαριστώ, σας βαφάζω κύριε Σταυρόπουλε. Να μην το πω. Εντάξει, συγγνώμη. Ελέγχεται επανάληψη. Ευχαριστώ πολύ. Είπαμε τηλεφωνία με 18 απαγορεύεται η ερώτηση. Και κατακολουθήαν και η απάντηση. Εδώ ανοίγεται ένα μεγάλο θέμα όμως. Θέμα νομικό. Θέμα κοινωνικό. Ανοίγεται το θέμα της μαστροπίας. Ο ποινικός μας κώδικας αναφέρει ότι εκείνος ο οποίος προάγει σε πορνεία, και όταν λέει με νομικά προάγει, Κύριε Σταυρόπουλο, είναι η τελευταία φορά. να αποβληθείτε από την αίθουσα. Είναι η τελευταία φορά που μπαχαλοποιείτε. Εάν ζητάτε αυτό που ζητάτε, να πάτε εκεί που ξέρετε να το βρείτε. Συγγνώμη. Προάγω εις πορνείαν θα πει
ότι σου βάζω μες στο μυαλό την απόφαση να εκπορνευτείς. Ή αν θέλεις να σταματήσεις την πορνεία ενώ είσαι ήδη πόρνη, εγώ αντίθετα σε κρατάω δεμένη πάνω στο άρμα της πορνείας. Όταν λοιπόν μου λέτε ότι φέρουμε τη Ρωσίδα, την Αλβανέζα, τη Βουλγάρα και της λέμε εδώ θα βρει τον παράδεισο και την εξαναγκάζουμε να κάνει κοσομασιόν παρέα σε πελάτες, σε ταξίδια, γιατί υπάρχουν και ταξίδια, γραφεία συνοδών κυριών και κυρίων, με όλα τα συμπαρομαρτούντα. Και όχι μόνο αυτό, κύριε Πρόεδρε. Ανοίγουμε λοιπόν το θέμα μαστροπία. Είναι καθαρά μια καραμπινάτη για μένα μαστροπία. Τι κάνει το κράτος μας? Αν αποδειχτεί, ναι, συνήθως οι κοπέλες αυτές, αν κάνουν και στη χώρα τους αυτή τη δουλειά, τη συνεχίζουν και εδώ. Μερικές από αυτές είναι καθαρίζουν σπίτια. Έχω δει κοπέλες από το εξωτερικό που καθαρίζουν σπίτια, που είναι υπηρέτριες, που κάνουν άλλες δουλειές, λίγες βέβαια, σε ποσοστό. Το εύκολο κέρδος όμως. Ναι, το εύκολο κέρδος και οι συμφωνίες αυτές που κάνουν με τους επιτίδους που τις φέρνουν είναι συνήθως εκεί. Από εκεί πρέπει να αποδειχτεί βέβαια η πορνεία και πρέπει οι ίδιες να υπογράψουν. Βέβαια, φοβισμένες όπως είναι και αυτά, ίσως δεν το κάνουν. Αυτό είναι θέμα της ασφάλειας και ας κοιτάξουν στους οίκους ανοχής, τα μασάζ. Αλλά νομίζω και εκεί γίνουν πλακάκια. Δηλαδή η ασφάλεια εκεί. Νομίζω, συγγνώμη κύριε Λαουτσάκη. Μην πείτε Πουτινός. Όχι, όχι. Εδώ τώρα λέμε άλλο για τα θέματα του κυρίου Φόνη. Εδώ τώρα λέμε πώς γίνονται οι κοπέλες. Δεν λέμε Πουτινός. Θέλω να πω ότι οι κοπέλες που έρχονται, οι πολύ όμορφες, οι γλυκές, η κούκλα που έχετε δίπλα μπορεί να γίνει καθαρίστρια. Αυτή θα κάνει show, θα είναι μια κοπέλα με προσόντα. Αυτές που πάνε και σφουγγαρίζουν και κάνουν σκάλες, δεν έχουν προσόντα νομίζω. Μια καλονή κούκλα. Εντάξει. Κύριε Πρόεδρε. Να δώσουμε το λόγο. Έχουμε τηλέφωνο. Εκλεκτές μου κυρίες, εκλεκτοί μου κύριοι, εδώ αυτόφορο. Αστέρια σήμερα, αστέρια της νύχτας. Καμιά φορά όμως, αστέρια βουτυγμένα στη λάσπη. Αστέρια βουτυγμένα στην τροπή, αστέρια που μισολάμπουν, τρεμποσβήνουν, γιατί καμιά φορά το εύκολο κέρδος τα κάνει να χάνουν αυτή την αγνή λαμπρότητα που πρέπει να έχουν. Έτσι λοιπόν, πάνω στη νυχτερινή διασκέδαση, προλίγου θίξαμε το θέμα των εισαγόμενων γυναικών, που όπως ο εκλεκτός προσκεκλημένος είπε εδώ, ο Τάκης Φόνης, ένας άνθρωπος που έχει δουλέψει σκληρά μες στη νύχτα, είναι βασιλιάς στο show business και έχει μια πλουσιωτάτη εμπειρία να πει, είναι πηγή εγκληματικότητας, διαφθοράς, οι εισαγόμενες από τις ανατολικές κυρίως χώρες καλλιτέχνηδες, που τόλμησε να πει καλλιτέχνηδες εντός εισαγωγικών. Θα ήθελα όμως να δώσω το λόγο αμέσως στον Γιάνγκο που είναι ηθοποιός και νομίζω κάνει και talk show. Κύριε Πρόεδρε, μην πείτε ότι έχουμε τηλέφωνο. Έχουμε τηλέφωνο. Κρατήστε το μικρόφωνο. Καλησπέρα σας. Με τον κύριο Πρόεδρο θα ήθελα να μιλήσω. Ευχαρίστως. Καλησπέρα. Γεια χαρά σας. Συγχαρητήρια για την εκπομπή. Εγώ ευχαριστώ πολύ. πολύ. Να αποδώσω ιδιαίτερα τα συγχαρητήριά μου στον κύριο Σταυρόπουλο, ο οποίος είναι κοντά σας. Θα σας πω για τη νυχτερινή νύχτα. Πρώτα όμως θα ήθελα να κάνω μία παρατήρηση, αν είναι εφικτό. Προσωπική μου άποψη είναι, δεν είναι σίγουρο ότι είναι σωστή. Όλες οι απόψεις σεβαστές. Ελεύθερα όχι σωστή. Και δημοκρατικά πάνω απ' όλα. Όπως και πολλοί άλλοι, ότι η κυρία Λουκά υποβιβάζει το επίπεδο της εκπομπής. Εντάξει, αυτή είναι η γνώμη σας. Έγινε μια αξιολογική κρίση. Υπάρχουν όμως και τηλέφωνα, τα οποία υπερμαχούν υπέρ της κυρίας Λουκά. Έχετε μια αξιολογική κρίση. Εντάξει, απλά οι απόψεις της και ιδιαίτερα σε ορισμένα θέματα όπως το Πολυτεχνείο με θίγουν προσωπικά εμένα και την ιδιοσυγκρασία μου και την προσωπικότητα. Κοιτάξτε, όλες οι απόψεις είναι δεκτές. Και έχω να πω ότι η σημερινή εποχή είναι απρόσωπη. Όπως παραδεχτήκατε και όπως είπατε και πριν, και εγώ νέος είμαι και βγαίνω έξω. Το θέμα είναι ότι... Διασκεδάζετε τώρα. Ότι... Τη σύγχρονη εποχή διασκεδάζετε, να το πω λαϊκά. Τη βρίσκετε.
με τα υπάρχοντα δεδομένα ναι, αλλά μπορώ να σας πω ότι αρκετοί από εμάς προτιμούν να υπήρχαν και κάποιες άλλες διέξοδοι διασκέδασης, όπως παλαιότερα τους στείλει κάποιες ταβέρνες, δηλαδή έτσι κάποια απλά πράγματα, γιατί τα απλά είναι και ωραία. Εγώ δεν τολμώ να μιλήσω πια για ταβέρνα, διότι παρεξηγούμε. Έχει τον λόγο ο κύριος Γιάκος, όμως τον διακόψαμε, σαν λοιπόν, καταρχήν εγώ θα εκφράσω το θαυμασμό μου εδώ για τον κύριο Φόνη, ο οποίος είναι και ο βασικός προσκεκλισμένος μας, ο οποίος είναι πολύ καλός στη δουλειά του, επειδή τον έχω παρακολουθήσει μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Καταρχήν, εγώ είμαι ανοιχτός σε αυτές τις ιδέες όσον αφορά στα show και σε όλα αυτά που γίνονται. Είμαι υπέρ των sex show και υπέρ των show γενικά drag και ό,τι υπάρχει. Και αυτό ακριβώς γιατί πιστεύω ότι οτιδήποτε καλλιτεχνικό δεν σημαίνει ότι κρύβει και την πορνεία. Βέβαια υπάρχουν κάποια παρατράγουδα μέσα στον χώρο, έτσι, αλλά αυτό πάντα να μην το αναζητούμε στους καλλιτεχνικούς χώρους. Δεν σημαίνει ότι κάποιος, επειδή θα κάνει ένα show τολμηρό ή δεν θα κάνει κάτι, σημαίνει ότι όλη του ζωή είναι μέσα στην ακολασία και ότι αυτό σημαίνει ότι από εκεί πέρα πρόκειται για εκπόρνευση. Κάπου δηλαδή να σοβαρευτούμε. Η πορνεία κρύβεται και στα πιο σοβαρά στρώματα, έτσι. Μπορούμε να τη συναντήσουμε σε πάρα πολλά, από το λαϊκό στρώμα μέχρι και δεν ξέρω εγώ τι. Λοιπόν, κάπου θα πρέπει λίγο να σοβαρευτούμε σε αυτό, γιατί και εγώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ και θέλω να τονίσω. Καλημέρα σας. Ναι. Καλημέρα. Συγχαρητήρια στην εκπομπή. Θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση. Από την Αλβανία μιλάω. Μάλιστα. Θα ήθελα να μας κάνετε ένα show για ένα κανάλι στην Αλβανία. Και αν πιστεύετε ότι θα πετύχει, πόσα λεφτά ζητάτε? Μάλιστα. Στον κύριο Φόνη. Έχουμε το αρμόδιο εδώ, εγώ δεν μπορώ να πω. Βέβαια με προϋποθέσεις δεν ξέρω στην Αλβανία τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Αν το κανάλι είναι κρατικό, αν είναι ιδιωτικό και τι προϋποθέσεις. Το τηλέφωνο μου το είπα στον αέρα. Αν θέλουν να το ξαναπώ, να με πάρουν να το συμφωνήσουμε. Με προϋποθέσεις βέβαια. Θα ήθελα, γιατί... Με συγχωρείτε. Ναι. Θέλω το τηλέφωνο του. Δεν το άκουσα καλά. Το τηλέφωνο σας να το δώσετε. Ναι. Είναι 094 33 08 58. 094 33 08 58. Αλλά πάτε με προϋποθέσεις να το συζητήσουμε. Και πώς λέγεστε? Τάκης Φόνης. Ρεύης. Τάκης Φόνης. Να συνεχίσει ο κύριος Καλίκας. Κύριε Πέρο, να ρωτήσουμε κάτι άλλο σχετικά με κάποιες... Κύριε Φόνη, δηλαδή περίπου πόσο θα κόστιζε ένα τέτοιο σοου? Αν είναι για τηλεόραση... Στα αλβανικά φράγκα. Ναι, αν είναι... Δεν ξέρω πόσο πάει το αλβανικό φράγκο, ούτε έχω πέρσει. Λέει. Αλλά τι σοου θέλουν, θέλουν καλλιτέχνες, τραγουδιστές, ορχήστρες, ανάλογα τι θέλουν. Ο κύριος Φόνης πληρώνει πάρα πολύ καλά, είναι πολύ καλό στη συνεργασία του. Να πω τα πρώτα, έχω συνεργαστεί και με την κυρία Πέπη Σεμελή, η οποία πέρυσι έκανε καταπληκτικά, τραγουδούσε σε ένα νυχτερινό κέντρο και τώρα μάλιστα έχει βγάλει το καινούριο της δίσκο και τώρα ετοιμάζουμε αφήσεις για μια μεγάλη περιοδεία σε όλη την Ελλάδα. Θα έρθω και εγώ μαζί σας. Θα σας χάσουμε. Θα σας χάσουμε κυρία Πέπη. Έχω συνεργαστεί και με την κυρία Πέπη και με τον κύριο Γιώργο. Οι οποίοι μπορούν να πούν για μένα τα καλύτερα λόγια και γαλαντόμος. Πληρώνετε καλά, κύριε Φόνη. Κύριε Πρόεδρε, κάποιες γυναίκες, είπατε πιο πριν στο θέμα αυτό, ότι εξαναγκάζονται. Πιστεύω ότι είναι κάποιες γυναίκες που θέλουν να κάνουν αυτό που κάνουν. Δεν νομίζω ότι όλες εξαναγκάζονται. Έχουν βρει το εύκολο κέρδος και τρέχουν προς τα εκεί. Δεν εξαναγκάζει κανένας να πάνε να χρούνται και να κάνουν αυτά που κάνουν. Εγώ αυτό πιστεύω. Κάπου τα ρίχνουμε ότι υπάρχουν πάντα οι ευθύνοντες. Δεν είναι πάντα έτσι. Αλλά πίσω όμως από αυτή την πράξη υπάρχει ο παραγωγός προαγωγός. Αν δεν θέλω, δεν θα το κάνανε. Θα καθόντουσαν να κάνουν κάτι άλλο. Γιατί όχι. Και εμένα μπορεί να με έχουν βρει στη δουλειά μου να πάω να κάνω οτιδήποτε άλλο. Μα όταν έρχονται στην Ελλάδα, έρχονται με δόλια μέσα ότι θα πάνε να τις βάλουμε οικιακές βοηθούς, θα πάνε να τις βάλουμε σε μια καρτερόμπα σε εξωτερικό κέντρο και από την καρτερόμπα βρίσκονται να εξαναγκάζονται θεόπτωχες εδώ, αφού τους έχουν απομυζήσει όλα τα οικονομικά, διότι παίρνουν χοντρά το κεφάλι και κάνουν κοσομασιόν. Τι να κάνει η γυναίκα μετά? Διωγμένη, χωρίς άδεια παραμονής, χωρίς άδεια εργασίας, να πάει πού? Είναι μπρος γκρεμός και πίσω αίμα. Υπάρχει πάντα ο προαγωγός. Να δώσω το λόγο στον κύριο Καλίκα. Κύριε Πρόεδρε, θα ήθελα να πω δύο κουβέντες, αν συμφωνεί και ο κύριος Φόνης. Βεβαίως, ξέρετε τη δουλειά μου, τη δουλειά έκανα και τη δουλειά κάνω. Η δουλειά μου είναι συνήθως των αλλοδαπών, πρέπει να τα ξέρετε. Οι γυναίκες έρχονται από τη Σοβιετική Ένωση και από τα κράτη του Συμφώνου της Βαρσοβίας με μία βίζα 3 μηνών, τρίμηνη εδώ.
και έρχονται σαν μπαλέτα. Δηλαδή τις φέρνουν εδώ πέρα, το κάθε καμπαρέ, το κάθε κατάστημα, το κάθε που θα κάνει σοου. Με συγχωρείτε, έχουμε τηλέφωνο. Εδώ αυτόφορο. Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση στην κυρία Λουκά. Βεβαίως. Μήπως μπορείτε, κυρία Λουκά, να μας πείτε πού γίνεστε? Ναι, εάν έχετε τέτοια απορία, περάστε από εδώ ιδιαίτερως να σας την πει. Μπορεί να το πει. Ναι, γιατί θεωρείται διαφήμιση και απαγορεύεται διαφήμιση. Πώς ο κύριος ο άλλος λέει συνέχεια? Αυτές... Εγώ είμαι στάρ, η κυρία Λουκά είναι αιτία. Και η κυρία Λουκά είναι στάρ. Αυτά που είπε ο κύριος Σταυρόπουλος είναι μέσα στο πλαίσιο του διαφημιστικού. Γιατί με κοιτάτε άμυρα? Εξοπούστε την παράγκα. Με κοιτάτε με μίσος, γιατί? Κοιτάξτε, εδώ πέρα, συγγνώμη, συνεχίζει το βιολί του αυτός ο άνθρωπος. Δεν κοιτάω με κανένα με μίσος. Λοιπόν, έχω αγάπη για όλο τον κόσμο. Να συνεχίσω κύριος Καλίτα, επί του θέματος. Και συντόμως. Τρίμηνη λοιπόν άδεια παραμονής. Μετά τη λήξη της αδείας παραμονής, τι γίνεται? Κάνει αίτηση στο αλλοδαπών, της δίνουν άλλες 2 μήνες. Τελειώνται 5. Και της δίνουν κι άλλο ένα τρίμηνο και από εκεί και πέρα εγκαταλείπει την Ελλάδα. Αφού τα αρπάξουν οι επιτίδιοι και τους δώσουν τη βίζα. Ή παραμένει χωρίς άδεια. Ή παραμένει χωρίς άδεια. Και είναι πλέον κρυφή, κάνει και κρυφό εταιρισμό, δηλαδή πορνεία και ανεξέλεκτη. Δουλεύει στον παρακούστε και την εκμεταλλεύεται αυτός ο οποίος έχει το κατάστημα. Και είναι προστάτης της. Ναι, διότι όχι προστάτης της. Διότι δεν της δίνει το κανονικό μεροκάματο και αυτά τα οποία έχει συμφωνήσει. Διότι κύριε Πρόεδρε, σε απολασία και πορνεία μετά. Εδώ αυτόφορο. Ωραία. Εδώ αυτόφορο. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Με ακούτε? Βεβαίως. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Ευχαριστούμε. Μια ερώτηση θέλω να κάνω στην κυρία Λουκά. Βεβαίως. Κυρία Λουκά, για σας. Ναι, με ακούτε? Ναι, μάλιστα. Κυρία Λουκά, τι γνώμη έχετε για τους ομοφυλόφιλους? Είναι εκτός θέματος το θέμα. Θα κάνουμε ειδική εκπομπή για την ομοφυλοφιλία. Για τους ομοφυλόφιλους και προς τη διασκέδασή τους. Γιατί έχουν ειδική διασκέδαση οι ομοφυλόφιλοι? Θα πω, ειδικά μπαρ έχουνε, γκέι μπαρ. Η κυρία Λουκά θα ήθελα. Καταλαμβάνουμε ενημέρωση. Ο κύριος Σταυρόπουλος θα πάρει απαντήσει. Το Γρηγόρη, δεν έχει λάβει το λόγο, εσύ το έχεις λάβει. Εγώ καθόλου. Όχι, εγώ το Γρηγόρη. Λίγο και μετά ειλικρινά. Η τηλεθεάτρια είναι στη γραμμή. Ναι, σας σύντομα όμως, γιατί είναι εκτός θέματος η ερώτηση. Εσύ θα μου μιλήσει ή η μητέρα σου? Την κυρία Λουκά θα ήθελα. Θα σου απαντήσω εγώ στην ερώτηση που έκανε της κυρίας Λουκά. Μα θα ήθελα να απαντήσει η κυρία Λουκά. Δεν απαντάει η κυρία Λουκά. Η κυρία Λουκά δεν είναι ομοφυλόφιλη, κούκλε μου. Εγώ να σου απαντήσω. Η κυρία Λουκά πηγαίνει σε γκέι μπαρ. Δεν συχνάζει σε τέτοιους χώρους η κυρία Λουκά. Αυτό το ξέρω που την έχω δει. Δεν θέλω. Και φοράει και δερμάτινα η κυρία Λουκά. Κοιτάτε, αυτά είναι συκοφαντίες βέβαια. Να μας δείτε που παίρνει τα δερμάτινα που φοράμε. Τα γκέι μπαρ. Αν πήρατε, εκλεκτή μου κυρία, για φαρσοκομωδία, κάνετε λάθος. Κάνετε μεγάλη λάθος. Κοριτσάκι μου να πηγαίνει άλλο τάφο με Το παιδάκι της έβαλε, δεν είναι η ίδια. Να μιλήσει. Φίλο με τα δερμάτινα που φοράει. Εντάξει, ευχαριστούμε για τη συμμετοχή σας. Κάνατε λάθος. Όταν νομίζετε ότι θα γίνει. Έχω φωτογραφίες με την κυρία Λουκά πάνω σε μπαρ. Σε γκέι μπαρ. Και πάει εκεί και κάνει την αγκύρια γιατί δεν βγάζει αυτά τα λέμε την κυρία Λουκά. Πολύ γελάω. Να τις προσκομίσετε για του λόγου του αληθές. Θα σας τις στείλω, όλες τις φωτογραφίες. Αυτά είναι ψέματα, συκοφαντίες κύριε Πρόεδρε. Να μας τις στείλει. Μήπως τα δερμάτια επαναφέρεται στο σωστό. Παναγία μου σας έμαι. Αυτά είναι συκοφαντίες, ψέματα ασφαλώς. Ησυχία παρακαλώ. Θα επανέλθει ο λόγος. Ησυχία. Λίγο σύντομα, δεν έχω και τηλέφωνα. Δηλαδή συγγνώμη να τα κόβουμε αυτά άμα είναι άσχετα. Δεν κόβουμε τίποτα. Απλώς. Μήπως θέλετε να επαναφέρετε τους νέους στο σωστό δρόμο? Κοιτάξτε να δείτε, για τη νύχτα θέλω να πω δύο πράγματα. Πολύ σύντομα. Πρώτον, από τη στιγμή που τα παιδιά τα σημερινά τα κάναμε μεταφορείς γνώσεων, άτομα τα οποία δεν έχουν πρότυπα, μοιραία και ιδανικά ακριβώς, μοιραία, δεν ξέρουν να διασκεδάσουν σωστά. Ένα αυτό. Δεύτερον, πιστεύω ότι όλες οι κοπέλες οι οποίες έρχονται απ' έξω, είτε σαν μπαλέτο, είτε σε οτιδήποτε, τους χρησιμοποιούν όσο τους χρησιμοποιούν, μέχρι να μαθευτούν στα διάφορα καμπαρέ και μετά τα στέλνουν ή σε οίκους ανοχής ή για μασάζ και τέτοια.
Εγώ αυτό πιστεύω. Με 10 καθαρές περάσουμε σε ένα τηλέφωνο. Δηλαδή, εδώ αυτόφορο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Σας ακούμε. Κύριε Λεουτσάκο, με ακούτε? Καλησπέρα σας. Κύριε Λεουτσάκο. Καλημέρα. Να σας πω, είμαι ορίστε. Πολύ συγκινημένος από την εκπομπή σας. Πραγματικά είναι κάτι το εξαιρετικό για την ελληνική τηλεόραση. Στηριζόμαστε στην αγάπη σας. Ειλικρινά το λέω αυτό. Γι' αυτό είπα προηγουμένως. Δεν σας άκουσα. Στηρίζομαι πάντοτε σε εσάς. Γιατί το νιώθω πραγματικά. Ναι. Συνεχίστε. Λέω ότι εσείς αποτελείτε τη σπονδυλική στήλη της εκπομπής. Η δική σας άποψη. Εγώ φιλοδοξώ πάντοτε δημοκρατικά, με κεφαλαία γράμματα δημοκρατικά, να παράσω τη δική σας ανώθευτη, αμακιγιάριστη, αμοντάριστη φωνή, γνήσια, ατόφια, γιατί δεν είναι πολλά τα κανάλια, για να μην πω δεν είναι κανένα, που να περνάει τη φωνή του κόσμου. Τώρα καμιά φορά υπάρχουν και παρεκτροπές, τις οποίες άλλοτε διαισθάνομαι, άλλοτε όχι. Αυτό έγκυται στη δική σας κρίση, στη δική σας άποψη και στη δική σας πολιτιστική ελίτ. Αν υπάρχει. Κοιτάξτε, να δείτε, κύριε Λεουτσάκο, είστε χριστιανός Ορθόδοξος, πιστεύω. Όχι πιστεύετε, όχι μόνο πιστεύετε, το δείχνω καθημερινότατα. Και εγώ είμαι, κύριε λοιπόν, Λεουτσάκο. Τι έχει τώρα με το θέμα. Και εγώ είμαι, κύριε Λεουτσάκο, αλλά άκουσα πριν μια ακροάτρια, νομίζω, μια ακροατή, δεν θυμάμαι. Είπε κάτι για την κυρία Λουκά. Μάλιστα. Δηλώνω απερίφραστα ότι είμαι και εγώ μάρτυρας του γεγονότος που εξέφρασα την πεθατή. Κοιτάτε, αυτά τα πράγματα δηλαδή εδώ πέρα είναι... Συγγνώμη, αυτά είναι και εκτός θέματος. Να κλειστεί το τηλέφωνο. Δεν θα υπάρξουν... Εδώ πέρα είναι συκοφαντίες, έτσι δεν είναι? Μήπως υπάρχει φαντασία. Εδώ δεν μπορεί μήπως υπάρχει φαντασία. Για να πούμε κάτι άλλο. Δεν είναι δυνατόν. Τι πράγματα είναι αυτό? Είναι άσχετο θέμα τώρα. Ακούσατε με. Θέλω να σας ρωτήσω εσάς προσωπικά. Από πλευράς χριστιανικής ορθοδόξου παραδόσεως, η διασκέδαση είναι επιτρεπτή ή όχι? Δηλαδή ένας νέος σήμερα που διασκεδάζει, και όταν λέμε διασκεδάζει, να μην πάει το μυαλό μας ούτε με σεξ σόου, ούτε με γυμνά, ούτε τίποτα. Ναι. Πάει σε μία δίσκο. Ή κάποτε στη δική μας χρυσή εποχή υπήρχε το ρετρό, υπήρχε το κύμα κλπ. Πήγε στην Μποάτ και άκουγε Φερρυπίν και τη Χωματά, Γιώργο Ζωγράφο, Γιάννη Πουλόπουλο, συγκινούμε μόνο Αρνέτα με τα ονόματά του. Αυτό κατά την παράδοση της χριστιανικής Ορθοδόξου Εκκλησίας είναι αμάρτημα ή όχι? Κοιτάτε, αυτό ναι, είναι αμάρτημα. Είναι αμάρτημα. Συγγνώμη, δύο λεπτά για το αμάρτημα. Όχι, να ρωτήσω που ρωτήστε και θα σας ρωτήσω. Ακριβώς να επαναλάβετε αυτό που είπατε στο τέλος. Ναι, λοιπόν, αμάρτημα είναι το ότι... Όχι αυτό, ναι, δύο λεπτά θα σας πω κάτι. Μετά τις αμαρτίες και τις θρησκείες σας περάσουμε σε ένα τηλέφωνο. Εδώ αυτόφορο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Καλά, ευχαριστώ. Θα μπορούσα να μιλήσω. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Ευχαριστούμε. Κύριε Λεουτσάκο, είστε καταπληκτικός. Και θα ήθελα να δώσω τα λέτε πάρα πολύ καλά για τη διασκέδαση για τη νύχτα. Γιατί και εγώ καλλιτέχνης είμαι. Χαίρομαι ιδιαίτερα τότε για το καλλιτεχνικό αισθητήριό σας. Και δούλευα δυστυχώς και σταμάτησα, διότι παρόλο που έχω ταλέντα και είμαι πολύ καλή. Ανοιχτή πρόσκληση. Αλλά, ανοιχτή πρόσκληση, χωρίς ημερομηνία λήξεως. Ευχαριστώ, αλλά γενικά στη νύχτα είναι πορνή. Ναι. Το λέω έτσι ανοιχτά, πολύ ανοιχτά. Στην επόμενη εκπομπή σας περιμένουμε. Να μην είμαστε και κυρία Λουκά, πάρα πολλά συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Γιατί τα λέει όπως πρέπει και όπως είναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και θα τα ξαναπούμε. Πάντως, ειλικρινά σας μιλάω ειλικρινά ότι η νύχτα είναι πορνή. Όταν μας βάζουν εμάς στο τραπέζι και μας λένε καθίστε προς το μανσιόν ή φέρτε πελάτες, πώς θα τους φέρουμε τους πελάτες, κύριε Λεουτσάκο, σας ρωτάω. Πώς θα φέρουμε τους πελάτες, με τι, ανοίγουμε τα πόδια μας? Αυτό ήθελα να σας πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ήθελα να συνεχίσω. Σύντομα όμως. Ναι, θα σας πω κάτι. Πρώτον, ο χριστιανισμός λέει ναι στη διασκέδαση, γι' αυτό και ο Χριστός πήγε στο γάμο της Κανά και χόρεψε και ήπιε. Και έκανε το νερό κρασί. Προηγουμένως τι είπα? Ότι από τα μπαλέτα καταλήγουν στο τέλος, εφόσον γίνονται πασίγνωστοι. Το έκανε κρασί, το έκανε ουίσκι όμως.
Εντάξει, τότε ήταν και το ουίσκι. Ναι, συγγνώμη κύριε Φώνη, όπως λέει και ο Χατζής, ότι ο Χριστός είπε για 2 χιτώνες, δεν είπε για 2 κουστούμια, άμα το πάμε και έτσι. Κύριε... Δηλαδή ότι καταλήγουν στην πορνεία, αυτό δεν καταλάβω. Ναι, ότι καταλήγουν στην πορνεία μετά οι εισαγόμενοι. Το δέχομαι αυτό. Το δέχομαι. Και οι εισαγόμενοι, κύριε Πρόεδρε. Το κράτος τι κάνει? Μα το κράτος... Τι κάνει το κράτος? Τα ποσοστά του παίρνει το κράτος. Αστυνομία, εισαγγελίες τι κάνουν? Τα ποσοστά του, γιατί πιστεύω ότι και τα αγόρια που κάνουν σοου... Η αστυνομία, ο κύριος Μαρίνος μιλάει, σας παρακαλώ. Και τα αγόρια που κάνουν striptease σοου, πιστεύω ότι και αυτά καταλήγουν σε διάφορα μασάζ και κουμουνδούρου στο τέλος. Ξέρετε ποιο είναι... Είναι η πλατεία Κουμουνδούρου, όπου εκεί πέρα κάνουν αγοραίο έρωτα. Πορνεύονται οι άντρες. Σοβαρά. Αν πάω να δω γιατί δεν έχω δει. Μετά την πλατεία Κουμουνδούρου, ας περάσουμε σε ένα τηλέφωνο. Εδώ αυτοφορώ. Ναι. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Καλησπέρα για την εκπομπή σας. Ευχαριστούμε. Θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση στον κύριο Σταυρόπουλο. Παρακαλώ κύριε. Να σας ρωτήσω, θέλω να σας πω κάτι για να μου απαντήσετε. Ό,τι θέλετε. Η κυρία Μαλβίνα, με εκπομπή της, μάλιστα, λέει μια έκφραση. Και θέλω να μου την εξηγήσετε. Αν μπορέσω, ναι. Έξω Κώστη από την Παράκα. Ναι, μέσα, σας ευχαριστώ πολύ για την ευγένειά σας. Να ρωτήσω την κυρία Μαλβίνα. Εμείς δεν χρησιμοποιούμε τέτοια. Ναι, ήθελα να πω, εσείς είπατε για την πλατεία Κουμουνδούρου, ναι, μια νομική παραδοξολογία. Ένα απέραντο τεράστιο νομικό κενό. Άμα ανοίξουμε το ποινικό μας κώδικα που δεν υπάρχει αντρική πορνεία. Δεν υπάρχει, όχι, δεν υπάρχει σωματεμπορία για άντρες. Μπορεί να κάνουν άντρες που να υπάρχει αντικείμενο το αγόρι. Δηλαδή, ο σωματέμπορας, σύμφωνα με τη διάταξη του άρθρου 351, έχει πάντα φίλι το οποίο εκμεταλλεύεται. Ο προστάτης λοιπόν του αγοριού δεν καταδικάζεται. Δεν ξέρετε μπορεί τι να πάει στην βαστροπία, ναι, αλλά σωματεμπορία αναφέρεται μόνον όταν θύμα είναι γυναίκα. Έχουμε ένα τεράστιο νομικό κενό. Άμα δεν υπάρχει αντρική πορνεία, τότε γιατί δεν μαζεύουν τα παιδιά από την πλατεία Κουμουνδούρου 100 και τα πάει? Μα υπάρχει. Υπάρχει αντρική πορνεία στον νόμο? Ναι, υπάρχει. Όχι, ναι, όχι υπάρχει. Βεβαίως. Με ποιο γράμμα του? Είναι η διάταξη του άρθρου 347 που μιλάει για την παραφύσια ασέλγεια. Εκεί λοιπόν στην παραφύσια ασέλγεια, όταν υπάρχει οικονομική σχέση, δηλαδή πληρώνει ο ένας ή ο άλλος, αυτό πρέπει να αποδειχθεί μόνο με χρήματα, επαυτοφόρα και με χρήματα σημαδεμένα. Όταν περνάνε την πλατεία Κουμουνδούρου και τα παιδιά τρέχουν και λέω γιατί τρέχετε, να παίρνουν από εκεί, μου λένε γιατί θα μας πιάσετε 100. Επειδή περνάνε στην πλατεία. Θα κάνουμε μια εξακρίβωση. Θα γίνει μια εξακρίβωση. Εδώ αυτόφορο. Όχι για εξακρίβωση. Αυτόφορο. Ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Σας ακούμε. Ναι. Έχω ένα πρόβλημα σχετικά με τα σοου. Γιατί δεν υπάρχουν Κινέζοι. Ορίστε. Δεν σας ακούμε. Γιατί δεν υπάρχουν Κινέζοι στην Ελλάδα. Γιατί δεν υπάρχουν Κινέζοι. Κινέζες. Κινέζες. Είναι αγαπητέ μου, υπάρχει ένα σοβαρό πρόβλημα για αυτό, το οποίο και τους ταΐζει και τους ποτίζει και είναι πάρα πολύ καλό, οπότε γιατί να έρθουν? Τώρα είναι ένα σοβαρό πρόβλημα. Τώρα μην λέμε καλό τώρα. Δεν είναι καλό το κομμουνιστικό καθεστώς, δεν είναι καλό. Μπορεί οι προϋποθέσεις. Είπε μια απορία. Εγώ νομίζω πρέπει να του λύσω την απορία. Νομίζω ότι οι προϋποθέσεις εξαγωγής των γυναικών από εκεί θα είναι πολύ δυσκολότερες. Εσείς έχοντας εμπειρία από εξωτερικό, τι έχετε να πείτε? Γιατί δεν κάνουν από Κινέζες, εισαγωγή από Κινέζες? Γιατί οι Κινέζες προτιμάνε να πάνε στην Αμερική. Η Ελλάδα δεν ελκύει από αυτά τα μέρη καλλιτέχνες. Ελκύει, όπως είπαμε, από τα κοντινά μας μέρη, τα ανατολικά μπλοκ. Γι' αυτά μετά στην Κίνα το βιωτικό επίπεδο είναι ανεβασμένο. Δεν είναι όπως τα Κίνα μέρη και δεν χρειάζεται να φτάσουν τόσο δρόμο μέχρι εδώ. Ναι, ακούτε. Ναι. Είναι σοβαρό πρόβλημα για αυτούς οι οποίοι έχουν τα μικρά στοιχεία και γενικά τα μικρά μεγέθη. Οι Ρωσίδες είναι πολύ ταρτανοειδείς για κάτι τέτοιο. Ότι έχουν άλλο ημάτσι. Είναι μικρόσωμες οι Κινέζες. Υπάρχει δηλαδή ένα πρόβλημα στην ζήτηση και στην αγορά. Να σας απαντήσω ότι τα πολύτιμα ήδη μπαίνουν σε μικρή συσκευασία. Λοιπόν, είναι το μαγούστο. Και οι Ρωμαίοι λέγανε de gustibus et coloribus non disputandum, δηλαδή περιορέξεως ουδής λόγος. Έτσι.
Να πω κάτι για την παράγκα που είπε ο κύριος. Δεν θέλει, η παράγκα είναι καραγκιόζη. Και εμείς δεν είμαστε καραγκιόζη. Δεν έχει τι λέει για μένα, αρκεί να λέει για μένα και πάνω απ' όλα να λέμε σωστά το όνομά μου. Λοιπόν, ευχαριστώ. Έλεγα προηγουμένως, σε αυτό που σταματήσαμε την κυρία Λουκά που ρώτησε, ότι μπορεί ο Χριστός να μην έκανε το νερό ουίσκι, αλλά έχω μία πικρή εμπειρία. Καμιά φορά πάω σε κάνα γάμο, σε καμία βάφτιση και λέμε πρόσεξε, ναι, πάμε να τραγουδήσουμε, πρόσεξε, είναι ο ιερέας μπροστά, πρόσεξε, είναι ο δεσπότης. Γιατί? Ο Χριστός όταν έγινε η διασκέδαση, δεν είναι ότι χόρεψε ο ίδιος, δεν ήμουν παρόν, δεν είχα την ευτυχία να είμαι παρόν, αλλά όμως δεν έφυγε. Δεν έφυγε, να πατήσω τώρα σε αυτό. Κυρία Λουκά, εσείς το ξέρετε. Και έδωσε την ευκαιρία να μεθύσουν ακόμη περισσότερο. Θέλω να πω δηλαδή ότι η Ορθοδοξία κατ' εμέ είναι μήνυμα ζωής, είναι βίωμα ζωής, είναι μήνυμα χαράς. Ναι. Μην με παρεξηγείτε, δεν πάω στο σεξ show κλπ. Λέω στο τραγούδι, αναφέρθηκα στο... Είπα τη μουσική, η οποία βυζαντινή μουσική συμπορεύεται με την ευρωπαϊκή μουσική. Δεν είμαι μουσικός, ούτε γνώσεις έχω, εμπειρικά τα λέω όλα αυτά. Και δεν πρέπει κατ' εμέ να υπάρχει αυτή η αντιπάθεια, η αντιπαράταξη μεταξύ της χριστιανικής παραδόσεως και της υγιούς διασκεδάσεως. Όχι να απαντήσω τώρα σε αυτό. Τώρα σε ακούω. Θέλω να πω ότι μια σωστή διασκέδαση είναι χριστιανικό. Έτσι. Δηλαδή μας καλούν σε ένα γάμο, σε μια βάφτιση, να πάμε και μετά στο τραπέζι που μας καλούν δεν είναι αμαρτία. Τραγουδάμε ή χορεύουμε. Να τραγουδήσουμε δημοτικά τραγούδια. Και είναι αυτά, γιατί μην βάλουμε νησιώτικα τραγούδια, νησιώτικα, να τελειώσω. Την άποψή της λέει. Ναι, να τραγουδήσουμε χορούς δημοτικούς, βεβαίως κριτικούς χορούς, δημοτικούς γενικά όλους. Και ελαφρό τραγούδι, γιατί? Όχι, ελαφρό, εντάξει, υπάρχει διαφορά. Γιατί? Μια σωστή διασκέδαση χριστιανική, ορθόδοξη, ναι, ο Θεός δεν το απαγορεύει, ο Χριστός δεν απαγορεύει, αλλά σωστή. Και όχι απ' τα άλλα πέρα δηλαδή. Συγγνώμη να σας κάνω μια ερώτηση, κυρία Λουκά. Μετά τις διασκεδάσεις, κυρία Λουκά, δεν έκανε ακούστηκε. Το νερό τηλέφωνο. Ας αφήσουμε τις γάμες και τις κηδείες, έχουμε τηλέφωνο. Εδώ πρόχωρο. Γεια σας. Γεια σας. Θα μπορέσω να μιλήσω με τον κύριο με τα άσπρα? Βεβαίως. Κύριε Φώνη. Γεια σας κύριε Ρέτ, συγχαρητήρια που σας γνωρίζω. Είστε καταπληκτικός. Πώς θα μπορούσα να μάθω αν κάνετε πάρτι σε σπίτια και πόσο μπορεί να κάνει? Δεν ακούσατε το όνομά μου, Τάκης Φώνης λέγομαι. Ο Σπύρος ο Ρέβης δεν είστε? Τάκης Φώνης λέγομαι, δεν ξέρω κανέναν κύριο Σπύρο Ρέβη. Κύριε συγγνώμη, απλά πώς μου φαινόταν ότι είχατε βγει σε κάποιο άλλο κανάλι και είχατε πει αυτά με τα πάρτι στα σπίτια. Γι' αυτό ήθελα να πάρω να μάθω πόσο κάνουνε. Όχι, Τάκης Φώνης λέγομαι. Φώτης, Τάκης Φώτης. Κύριε Φώτη, όχι πόσο Φώτης. μπορεί να κάνει? Φώνης. Τάκης Φώνης. Κύριε Φώνη, πόσο κάνετε τέτοια? Είχα ακούσει σε μια άλλη εκπομπή κάποιον κύριο, χίλια συγγνώμη που σας μπέρδεψα το όνομα, να με συγχωρέσετε, που έκανε κάτι πάρτι με γυμνά στα σπίτια, εσείς κάνετε, έτσι, και άμα κάνετε, πόσο μπορεί να κάνει? Δεν μπορώ να πω τιμές στον αέρα. Θα με πάρετε τηλέφωνο στο τηλέφωνο του γραφείου μου που έχω δώσει και οι συνεργάτες μου θα σας κατατοπίσουν. Κύριε, ευχαριστώ. Μπορείτε, σας παρακαλώ, χίλια συγγνώμη, να με επαναλάβετε το κινητό, γιατί πού θα σας βρω πάλι μετά? Θα περιμένω στα κανάλια. Ναι, θα το πω. 094 33 08 58. Επίσης θέλω να πω... Ευχαριστώ. Καλή νύχτα σας και συγχαρητήρια στον κύριο Λεοτσάκο και τον κύριο Σταυρόπουλο. Ευχαριστούμε. Θέλω να πω επίσης ένα μεγάλο ευχαριστώ στη φίλη μου την Κατερίνα, την Σωτηροπούλου και στην εταιρεία Τρικολόρε Μόστρα που με δίνει. Ο σπόνσοράς μου, ο μόνιμος. Εγώ θα έλεγα τώρα ποιος με χτενίζει, αλλά δεν μπορώ να το πω. Δεν μπορώ να το πω. Ποιος με χτενίζει. Κυρία Λουκά, ποιος θέλει? Ναι, κάντε μια... Κύριε Φώνη, να μιλήσουμε λίγο face to face, γιατί είμαι και εγώ μες στα πράγματα εκτός το χώρο το δικό σας. Όχι, η καλλιτεχνία είναι γενική. Όχι, δεν είμαι καλλιτέχνης πια, άλλη είναι η δουλειά μου. Μα ήσουν χορευτής και πολύ γνωστός στο χώρο σου, έχει σημασία. Τις κοπελιές φέρνετε από τα ανατολικά κράτη. Δεν παίρνω εγώ κοπέλες. Υπάρχουν ειδικά γραφεία. Ειδικά γραφεία. Ίσως μπορεί να είναι και λάθος η ερώτηση που θα σας κάνω. Οι κοπελιές αυτές έρχονται και πληρώνονται με το μήνα? Όχι. Με τη μέρα, με ροκάματα.
Γιατί από ό,τι ξέρω, πληρώνονται προς $1.000 το μήνα. Όχι, αυτά δεν τα ξέρω. Εγώ ξέρω τα γραφεία που τις φέρνουν. Άλλωστε, έχω τώρα 2-3 χρόνια που έχω σταματήσει το striptease, γιατί τώρα ασχολούμαι με καλλιτέχνες, τραγουδιστές σε έξτρα. Μόνο και επιδείξεις μόδας. Έχω δηλαδή ξεχωρίσει τα πράγματα. Γιατί εγώ στα 25 χρόνια που είμαι στη δουλειά που έχω, δεν υπήρχαν τότε τα. Κύριε Φώνη, με συγχωρείτε, έχουμε τηλέφωνο. Ναι. Εδώ αυτοφορώ. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Θα ήθελα να μιλήσω με τον κύριο Φώνη. Βεβαίως. Κύριε Φώνη, για Μάλιστα. Κύριε Φώνη, καλησπέρα. Γεια σας. Είσαστε πανέμορφος καταρχήν. Ευχαριστώ πολύ. Το όνομά σας? Και θα ήθελα να μου πείτε, αυτά τα Ιτάλια, τα τόσα πολλά, τα βραβεία αυτά, τα έχετε φέρει από το εξωτερικό? Όχι. Από πού? Από το μοναστηράκι είναι. Πόσο κοστίζουν? 30.000, 25 το καθένα, το καθένα έχει άλλη τιμή. Και τι συμβολίζουν? Τι συμβολίζουν? Μα είμαι ντυμένος βασιλιάς. Και έχω μερικά παράσημα, ναι. Γιατί δεν φοράτε κορώνα? Κορώνα γιατί δεν μπορώ να κάνω πολλές κινήσεις και τη φοράω μόνο σε επίσημες εκδηλώσεις. Μάλιστα. Γιατί δεν κάθεστε σε θρόνο? Δεν μου φέρανε. Αχ, η παραγωγή φταίει. Ούτε μου φέρανε τον υπηρέτη να μου φέρει το μαύρο σαμπάνια και χαβιάρι, ούτε και ένα μαύρο να μου κάνει αέρα, αλλά επειδή η εκπομπή την εκτιμώ, τα ανέχτηκα όλα. Ένα βασιλιάς πρέπει να είναι στο λαό του κοντά. Μάλιστα, εντάξει. Κάτι άλλο που θέλω να σας ρωτήσω. Τι σοου ακριβώς κάνετε? Ορίστε. Τι σοου ακριβώς κάνετε? Όχι, εγώ μανατζάρω, δεν κάνω σοου, είμαι μάνατζερ. Χαιρετίστε σαν βασιλιάς του ελληνικού λαού. Κάνω strip show. Εγώ κάνω strip show. Μπορείτε να με μανατζάρετε και εμένα? Βεβαίως, θα πάρετε το τηλέφωνο μου και να σας δω από κοντά. Το τηλέφωνο σου μπορεί να το επαναλάβετε? Θα γραφτεί από κάτω 094 33 Μισό. Ναι. 094 33 08 58 και διοργανώνω πάρτι σε όλη την Ελλάδα και Κύπρο με καλλιτέχνες, τραγουδιστές. Θα μπορούσα να μιλήσω τώρα με τον κύριο Σταυρόπουλο? Βεβαίως. Ορίστε, σας ακούω, κύριε. Καλησπέρα. Καλησπέρα, βέβαια. Πού την είστε, κύριε, εσύ? Να σας πω. Όχι, απαγορεύεται. Οι ερωτήσεις ελέγχθη κατ' επανάληψη, είναι εκτός θέματος και δεν απαγορεύεται. Κύριε Πρόεδρε, πληρώνουν οι τηλεθεατές για αυτά. Ναι, αλλά δεν πληρώνουν γιατί που ντύνεστε ή που γδίνεστε. Όχι, επί του θέματος. Δίνομαι, κάνω και στριπτίζ, έγινα και στριπτιζέρ τώρα, γιατί θεωρείτε αυτό? Γιατί συνέχεια το λέτε. Εγώ δεν δίνουμε. Εκεί που δίνεστε. Όχι, δεν το δέχομαι. 10 φορές ελέγχθη αυτό το πράγμα. Είναι πρόκληση, είναι σκάνδαλο και είναι κομμωδία. Όχι, απαγορεύω την ερώτηση. Απαγορεύω την ερώτηση. Να κάνω μια ερώτηση στον κύριο Ρέμι. Μια που είναι φίλο. Πού είναι ο κύριος? Πού είναι ο κύριος Ρέμις? Συγγνώμη. Εδώ χάνει η μάνα το παιδί και το παιδί τη μάνα. Πού είναι ο κύριος Ρέμις? Επειδή είχαμε παρασυρθεί από τα προηγούμενα τηλέφωνα. Συγγνώμη κύριε Φόλη. Λοιπόν, θα ήθελα να σας κάνω μια ερώτηση. Πολλές τραγουδίστρες ή τραγουδιστές είτε υπογράφουν συμβόλαια, είτε μπαίνουν στη μαρκιέζα απ' έξω σε θέση, ανάλογα το τι παρές φέρνουν στο μαγαζί. Αυτό είναι αλήθεια? Αυτό ίσως γίνεται σε μαγαζιά 3ης, 4ης κατηγορίας και πάνω. Τα μεγάλα μαγαζιά της παραλίας, το όνομα μπαίνει ανάλογα με τη δισκογραφία που έχει ο καλλιτέχνης, γιατί όλα τα μαγαζιά συνεργάζονται με δισκογραφικές εταιρείες. Οπότε από εκεί βγαίνει και το κασέ του καλλιτέχνη, δηλαδή αν έχει κάνει χρυσό δίσκο, πλατινένιο. Από τον μάνατζερ, δηλαδή της δισκογραφικής εταιρείας. Ναι. Και ανάλογα μπαίνει και η ταμπέλα. Και το μεροκάματο μετά. Γιατί περισσότερο, ας πούμε, ξέρω ότι ήταν βάση πελατείας. Αυτά γινόντουσαν. Έχουμε τηλέφωνο. Έχουμε τηλέφωνο, κύριε Μαρίνο. Τηλέφωνο. Εδώ αυτοφορώ. Πολύ καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Συγχαρητήρια, κυρία Πέπη. Μπορώ να μιλήσω με τον κύριο Ρέβη κι εγώ? Δεν υπάρχει κανένας κύριο Ρέβη. Δεν υπάρχει κύριος Ρέβη. Δεν υπάρχει. Κύριος Φώνης. Να αποταθείτε στον κύριο Ρέβη. Ο κύριος Δίκτας, κύριε Λεοτσάκου, καλεσμένος σας. Δεν είναι Ρέβης. Θα φοράει κάτι μετάλλια. Δεν λέγεται Ρέβης. Το ανακοινώσαμε, είναι ο Τάκης ο Φώνης. Το κύριο Φώνη. Μάλιστα. Ναι, γεια στο όνομά σου. Κύριε Φώνη, Αγαλένα Αλεξάνδρα. Γεια σου, Αλεξάνδρα. Κοιτάξτε, γιατί γελάτε, σας παρακαλώ. Εγώ, να σας μιλήσω ανοιχτά, είμαι γκέι, με τάσεις για τρανς. Καταλαβαίνετε την ορολογία μας, πιστεύω καλά. Αλεξάνδρα, έχεις κάποιο ταλέντο στο χορό ή κάπου αλλού? Ναι. Γιατί εγώ είχα να σας πω την αλήθεια, είχα ζητήσει και δουλειά εδώ στην Αθήνα, δεν είμαι από την Αθήνα. Και όλα είναι κλειστές οι πόρτες. Κοίταξε να σου πω κάτι, εγώ είχα βγάλει και την Καρλώτα, την έκανα φίρμα, αν θυμάσαι. Να σας πω όμως, εγώ έχω αναζητήσει μαγαζιά, όπως να σας πω, κούκλες, όπως το Smile, όπως το Lambda. Δεν μπορώ να βρω όμως δουλειά. Ίσως γιατί είμαι λίγο εύσωμη.
Δουλειά ως τι κάνεις? Μπορώ να κάνω τα πάντα. Όχι τα πάντα, δηλαδή όταν κάνει κάποιο drag show παραδείγματος χάρη, είναι έτοιμος δηλαδή. Δεν έχω κάνει drag show, αλλά θέλω να με συμβουλεύσετε πώς μπορώ να αρχίσω. Όχι τώρα από τηλεφώνου. Δηλαδή, απλά χρειάζομαι ένα στήριγμα εδώ στην Αθήνα. Κύριε Λεωτσάκο, εγώ που σας αγαπάω, αφήστε με να μιλήσω με τον κύριο Φώνη. Όχι, από την ευθεία δεν γίνεται. Εντάξει, ευχαριστούμε για τη συμμετοχή. Σας αγαπάω, κύριε Λεωτσάκο. Έχει τη γραμμή. Αμοιβαία τα αισθήματα. Αμοιβαία. Θα ήθελα, κύριε Φώνη, να σε ρωτήσω. Όλες αυτές οι καλλιτέχνηδες. Παρακαλώ, κάντε κάτι. Παρακαλώ, όποιος έχει γέροντες να εξέρχεται και να επανέρχεται. Και καλό θα είναι να μην επανέρχεται. Λοιπόν, όλες αυτές οι καλλιτέχνηδες, οι εντός εισαγωγικών, ασφαλίζονται σε κανένα ασφαλιστικό φορέα? Υπάρχει... Δηλαδή έρχονται εδώ κάποιες κοπέλες, διατρέχουν ορισμένους κινδύνους. Κινδύνους δουλεύουν μες στη νύχτα. Έχουν, δηλαδή, ο μάνατζερ τις ασφαλίζει σε κανένα ασφαλιστικό φορέα. Ο μάνατζερ που τις φέρνει όχι, γιατί οι πιο πολλές είπαμε έρχονται ή για λίγο καιρό διάστημα, όπως είπε και ο κύριος που ήταν στο... Ναι. Νομίζω που ήσασταν. Κύριε Φώνη, έχουμε τηλέφωνο. Εδώ στο φορό. Γρηγόρη, πέρασε παρακαλώ και εσύ έξω και επανέρχεσαι. Σας παρακαλώ. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Εδώ αυτόφορο. Ναι, σας ακούμε. Έπεσε η γραμμή. Λοιπόν, συνεχίστε. Ο μάνατζερ όχι. Εκείνος το οποίο έχει το κατάστημα. Ο επιχειρηματίας που την παίρνει και του αποκομίσει κάποια, του συνεισφέρει κάποια κέρδη από τη δουλειά της. Την ασφαλίζει. Αυτές οι κοπέλες έρχονται να ασφάλιζονται. Παίρνει το μικρό. Δεν ασφαλίζονται εδώ πέρα. Άρα το κράτος μας χάνει ένα πολύ μεγάλο ποσοστό από έσοδα. Παίρνει από τη Βίζα όμως. Παίρνει από τη Βίζα, κύριε Πρόεδρε. Για μία φορά, κύριε Φώνη. Και τις τρεις φορές, και τις τρεις φορές. Παίρνει 3 τρίμηνα παίζει. 3 τρίμηνα παίζει. Το ένα τρίμηνο παίζει τη Βίζα. Τα άλλα τρίμηνα παίζεται η τσέπη. Και όλες αυτές είναι με ημερομηνία λήξης, είναι λιγμένες οι βίζες τους. Σε ό,τι επάγγελμα. Η μία φορά, ώσπου να έρθει στην Ελλάδα η εισαγωγή της κοπέλας, μετά παίζει ρόλο η τσέπη του κάθε ανθρώπου που είναι από πίσω από την κοπελιά. Δηλαδή είναι ανασφάλιστες. Βέβαια. Έτσι. Άρα, η πρώτη είναι η βίζα, η δεύτερη και η τρίτη είναι η τσέπη. Πώς θα γίνει. Ανασφάλιστες είναι. Άδεια παραμονής κάποτε λίγοι και δεν έχουν. Βιβλιάριο υγείας δεν έχουν. Βιβλιάριο υγείας δεν έχουν. Κάρτα εργασίας δεν υπάρχει. Μοιραίως δεν φορολογούνται. Δεν φορολογούνται. Χάνουμε και από εκεί. Κάνουμε λοιπόν εκροή, που σημαίνει για μένα αιμορραγία. Αυτό που λέμε εκροή, στη δική μας γλώσσα λέγεται οικονομική αιμορραγία. Και συγχρόνως αυτό που με συγκλονίζει, κάνουν και κρύφιο εταιρισμό, δηλαδή πορνεία. Και όταν λέμε πορνεία, επειδή εδώ θα πω ένα άλλο νομικό παράδοξο, η πορνεία στην Ελλάδα δεν κατεδιώκεται εφόσον υπάρχουν οι προϋποθέσεις, αλλά αποτελεί πηγή εγκλημάτων. Διότι κάτω από την πορνεία θα υπάρξει οπωσδήποτε η διακίνηση ναρκωτικών. Κάτω από την πορνεία θα υπάρξει οπωσδήποτε η κλοπή ή η κλεπταποδοχή. Διότι εκείνος ο οποίος συνδέεται με την πόρνη, εκεί θα πάει τα κλοπημένα να τα κρύψει. Συγγνώμη κύριε Πρόεδρε, έχετε λάθος. Ναι. Στην παράνομη πορνεία, γιατί οι πόρνες, οι δηλωμένες, περνάνε και γιατρό. Ναι. Μα δεν μιλάμε για τις ελληνίδες τις πόρνες, για τις αλλοδαπές. Όχι, στις ξένες που είναι στην ΕΟΚ, ναι. Είναι το ίδιο πράγμα. Ναι, και τις ξένες μιλάμε για το ανατολικό μπλοκ που έρχονται. Το μεγαλύτερο ποσοστό, συντριπτικό ποσοστό, είναι ο κρύφιος εταιρισμός. Οι δηλωμένες και οι γνωστές είναι ελαχιστότατες. Αυτά νομικά διώκονται. Οπότε ας επιβλέψει η αστυνομία και η ασφάλεια. Λοιπόν, οι περισσότερες είναι ανεξέλεγκτες. Πάμε σε διαφημίσεις. Εδώ αυτόφορο. Ναι, καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα. Με ακούτε? Βεβαίως. Τον κύριο Λεωτσάκο θα ήθελα. Ευχαριστώ. Σας ακούω. Καλημέρα σας. Καλή σας μέρα. Συγχαρητήρια για τα ωραία που έχουμε. Ευχαριστώ πολύ. Μπορώ να αναφερθώ σε κάτι που είπατε προηγουμένως για τις γυναίκες που έρχονται από Βουλγαρία, Ρωσία κτλ. Ναι, βεβαίως, αφού είναι θέμα της εκπομπής. Είστε εντός θέματος, βεβαίως. Βεβαίως.
Ευχαριστώ. Είπατε για τις γυναίκες που έρχονται από Βουλγαρία, Ρωσία, Αλβανία και από Λατινική Αμερική και άλλες χώρες. Βεβαίως. Η προσωπική μου γνώμη είναι ότι πάρα πολλές θα έπαιρναν σκάλες γιατί ή θα έκαναν οποιαδήποτε δουλειά με αξιοπρέπεια. Δεν νομίζω πως ότι το πρωτεύοντα ρόλο το έχουν οι πόρνες, τα τραβεστή, τα κακόφημα μάτια. Δυστυχώς η πλειονότητα. Όμως αυτά ενοχλούν. Οι καλωτημένοι και ευπρεπείς με το αξιοπρεπές ύφος που παίρνουν και κυκλοφορούν χωρίς κανένα ενδιασμό στους δρόμους, οι κύριοι αυτοί, άρα πίσω από τις πόρνες, κρύβονται κάποιοι πόρνοι. Δεν νομίζω ότι θα υπήρχε πορνεία αν δεν υπήρχαν πόρνοι άνθρωποι. Λοιπόν, μου θυμήσατε αυτό που έλεγα ήδη εδώ στο ίδιο κανάλι σε άλλη παρεμφερή εκπομπή που κάναμε. Και έλεγα ακριβώς αυτό, ότι εδώ στην Ελλάδα δυστυχώς στυλιτεύονται, κατηγορούνται, περιθωριοποιούνται άνθρωποι αθώοι και άλλοι κάτω από το μανδύα του καθοπρεπισμού, της γραβάτας, του κολάρου, του πούρου, της χρυσής αλυσίδας, της ταυτότητας, που είναι ένοχοι και νομικά αλλά και ηθικά, βγαίνουν αθώοι. Φυσικά συμφωνώ μαζί σας. Αλλά έχετε υπόψη σας και το εξής. Επειδή όμως είμαι μητέρα κάποιου μικρού παιδιού, προφανώς δεν είμαστε όλοι άμυροι ευθυνών. Αυτά τα ροζ τηλέφωνα ή και καλυμμένες συνήθως αγγελίες για τα ερωτικά τρίγωνα και τόσα άλλα που ακούμε, και συνέχεια γίνεται μια πλήση εγκεφάλου σε καθημερινή βάση από όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, και εμείς σαν γονείς ή οι μεγαλύτεροι τέλος πάντων, οι ενήλικες, έχουμε πάρει τον ύπνο το βαθύ. Άρα το κράτος για μένα αδιαφορεί δεόντως. Ναι. Και να σημειώσω και να κλείσω σε αυτό που λέτε, ότι είναι τεράστια η ευθύνη του κράτους, είναι εγκληματική η ευθύνη του κράτους, συντριπτική, διότι υπάρχει ρητή διάταξη στον νόμο, είναι η διάταξη του άρθρου 348 που ομιλεί για διευκόλυνση αλωτρίας ακολασίας. Τι λέει δηλαδή? Είναι σαφής η διάταξη που λέει όποιος καθιονδήποτε τρόπο, αυτό το καθιονδήποτε τρόπο είναι αυτό που είπατε, είτε με ροζ τηλέφωνα, είτε με μεσητεία, είτε με αγγελίες, είτε με το να παραχωρήσει κάποιος στο δωμάτιο που μπαίνει προκειμένου να δώσει ερωτική φωλεά. Όποιος λοιπόν κατ' επάγγελμα διευκολύνει καθιονδήποτε τρόπο τη μεταξύ άλλο ασέλγεια, τιμωρείται. Είναι ευρεία η διάταξη, αλλά δεν βρέθηκε κανείς από τις διοκτικές αρχές να πιάσει μια εφημερίδα. Είχαμε σχολιάσει αυτό το θέμα τις προάλλες εδώ στη συνεδρίαση, να πιάσει μια εφημερίδα, να πιάσει τον εκδότη, να πιάσει τον συντάκτη, να πιάσει όλους τους υπεύθυνους που στο βωμό του κέρδους ξεπουλάνε τα πάντα. Ξεπουλάνε αρετή, ηθική συνείδηση, τα πάντα. Λοιπόν, υπάρχουν ευθύνες, υπάρχει ο νόμος. Εφαρμοστές του νόμου δεν υπάρχουν, που κλείνουν τα ότα τους, λες και είναι μαγεμένοι από την κύρκη του κέρδους. Και ενώπιση του κέρδους θα κλείνουν όλα. Έχουμε τηλέφωνο. Εδώ αυτό φορώ. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Γεια σας. Καλησπερίζω πέρα για πέρα τα όμορφα ψαράκια της εκπομπής. Την Πέπη την Τσιπούρα. Τον Γάφρο τον Λεοτσάκο. Τον Καρχαρία Μιστερ Μπούτια και τη Φώκια τη Λουκά. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι στη θάλασσά σας και πλέον στις όμορφες συζητήσεις σας. Πραγματικά είστε σαν ψαράκια. Ναι. Πραγματικά η εκπομπή σας είναι υπέροχη. Εντάξει. Και ευχαριστούμε πολύ. να συνεχίσετε πάντα. Ευχαριστούμε πολύ. Να λέτε όλα αυτά τα όμορφα πράγματα που λέτε και μας ενημερώνετε. Ευχαριστούμε. Ελπίζω να μας εντάσσετε στην κατηγορία των ψαριών πρώτης κατηγορίας, όχι σε τίποτα αφράψαρα, γιατί υπάρχουν και φρύσες, υπάρχουν και σαρδέλες, έτσι. Ελπίζω σε κατηγορία καλή να φτάσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κοιτάτε, όχι, συγγνώμη, θα μιλήσω και εγώ δεν μίλησα καθόλου. Όχι, εδώ θα μιλήσω, θα περάσει η εκπομπή και δεν είπαμε τίποτα. Ας μιλήσουμε τώρα. Έχουμε τηλέφωνο. Κύριε Λουκά. Κύριε Λουκά. Εντάξει, τελειώσαμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Λουκά. Ευχαριστούμε, εντάξει. Όχι, ήθελα να πω δύο λόγια. Πρώτα απ' όλα, αυτό βέβαια που θα πω τώρα είναι εκτός θέματος. Όχι εκτός θέματος, όχι εκτός θέματος. Διανύουμε τη μεγάλη της... Το ξέρουμε, κάνουμε νηστεία και εξομολόγηση προς αυτή. Μόνο γι' αυτό θα μιλήσουμε, κυρία Λουκά. Διανύουμε τη 40η, όχι, είναι περίοδος τώρα
Είναι περίοδος νηστείας, προσευχής και εξομολόγησης. Πρέπει να αγωνιστούμε πιο πολύ τώρα, να πλησιάσουμε το Θεό με την προσευχή, με την εξομολόγηση και την κοινωνία. Δηλαδή είναι περίοδος, όχι λάθος η Μεγάλη Τεσσαρακοστής, είναι πρώτη Μιας και μιλάμε για νύχτα, ας κάνουμε και καμιά ολονυχτία. Και ολονυχτία στα πάντα είναι περίοδος αγώνος, δηλαδή είναι προετοιμασία για τα Χριστούγεννα. Αυτή η περίοδος είναι προετοιμασία για τα Χριστούγεννα που νηστεύουμε και το κράτος και το γάλα. Κυρία Λουκά, να σας πω κάτι διαδικαστικό. Συγγνώμη, δεν τελειώσω. Ναι, αλλά μόνο να μην κάνουμε κάτι. Δεν έχω πρόβλημα, αλλά διαφωνώ με τα βασιλικά, ούτε το δέχομαι σαν βασιλικά. Δηλαδή δεν δέχομαι, είναι αμαρτία αυτό που κάνετε. Αμαρτία είναι αυτό που κάνετε εσείς, γιατί συνέχεια μιλάτε ότι πλησιάζει Χριστούγεννα. Με αυτά που λέει για το βασιλιά δεν τα δέχομαι. Είναι διαβολικά. Ο βασιλιάς είναι διαβολικό. Αυτά που κάνετε εσείς. Ο βασιλιάς. Δεν σας βρίζω. Τι λες τότε? Δηλαδή με αυτά που κάνετε καταστρέφετε την νεολαία. Εδώ πέρα πρέπει στους νέους να δώσουμε ιδανικά. Και όχι να τα οδηγήσουμε προς τη διασκέδαση στην αμαρτωλή. Και που μίλησε περί αμαρτωλής διασκέδασης. Γιατί ο βασιλιάς με τη διασκέδαση στην Ανατολή. Αμαρτωλή γιατί. Γιατί Γιαννάκος με δίνει. Στο Zoo Gallery μου δίνει παπούτσια. Με τραγουδιστές. Μετά εσύ τι λες? Μπίλι Ντένις, Αντισίων, 5. Τώρα το κατηχητικό θα ακούμε και λέω Τσάκο πια. Είναι εκπομπή για κοπέλες. Ρωτήσατε όταν λέμε drag show τι εννοεί. Αλλά είναι αμαρτία αυτά. Τι είναι drag show κύριε Λουκά? Να απαντήσω. Να απαντήσω. Λοιπόν, είναι για μένα η ερώτηση. Να απαντήσω. Κανείς δεν ακούγεται. Κανείς δεν ακούγεται. Ο Διονύσης. Κύριε Λουκά, υπάρχει ο σταθμός της Αποστολικής Διακονίας. Λοιπόν, να πω τώρα, αν θέλετε. Ναι. Λοιπόν, να πω και τη δική μου άποψη. Είμαι και εγώ εναντίον των ροζ τηλεφώνων. Τα θεωρώ απλά σαν λύση κάποιες ανάγκες για αυτούς που δεν μπορούν εύκολα. Μιλάμε για διασκέδαση τώρα. Για διασκέδαση, μια και είμαι και εγώ άνθρωπος της νύχτας. Μια και εγώ είμαι άνθρωπος της νύχτας και την έχω φάει τη νύχτα με το κουτάλι που λέμε. Του γλυκού ή του σούπου. Και είμαι υπέρ της διασκέδασης. Λοιπόν, τέλος πάντων, η ερώτηση είναι προς εμέ. Λοιπόν, όταν λέτε πορνεία, εγώ αυτά που κάνω είναι show. Τι κάνετε? Διοργανώνω show, party. Για να διασκεδάσει ο κόσμος. Αυτά είναι διαβολικά. Ποιο είναι διαβολικά και πορνεία? Και μετά εσείς συνέχεια, ένα λεπτό να ολοκληρώσω. Εσείς μου λέτε ότι να τελειώσω τα πάντα κάνουμε, αλλά σε show να το βλέπεις και να φεύγει καλλιτεχνικό πράγμα ότι είναι. Δεν μπορώ να σας κατακρίνω τι κάνετε. Δεν ξέρω τι κάνετε. Να σας κατακρίνω εγώ όμως τι κάνετε, γιατί μιλάτε συνέχεια. Για τη θρησκεία. Τελειώστε. Να απαντήσω. Να απαντήσω. Τελειώσαμε σε απαντήσετε. Στο λόγο. Βέβαια, δεν θα πει. Κυρία Λουκά, υπάρχουν άνθρωποι που βάζουν αγγελίες που δεν είναι καλλιτέχνες. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν είναι καλλιτέχνες. Εδώ μας λέει. Και βάζουν αγγελίες για πορνεία και αυτά. Σε εμάς πρέπει να βρείτε την πορνεία. Ένα λεπτό. Ο Διονύσης δεν ολοκλήρωσε. Και μας λέει ότι είμαστε εκπορνευτές. Κυρία Λουκά, κάνετε πρόβλημα. Στόχατε, εξομολόγηση και προσοχή. Να σου απαντήσω. Να σου απαντήσω. Λοιπόν, μιλάς ότι τώρα πλησιάζουν γιορτές Χριστούγεννα και μιλάς για τη θρησκεία, τη χριστιανική και όλα αυτά. Μιλάω εγώ τώρα. Λοιπόν. Λοιπόν, και πλησιάζουν οι γιορτές και Χριστούγεννα και τι κάνει η θρησκεία για τις γιορτές και τα Χριστούγεννα που πλησιάζουν, που δεν κάνει ούτε καν ένα συσίτιο για τους άπορους και το κάνει ο Δήμος. Να τελειώσω. Επίσης, στους σεισμοπαθείς να πει η Εκκλησία ότι δεν φτάνουν να τους χτίσω 100 σπίτια, να τους χτίσω τουλάχιστον ένα και με κλήρωση να βγει. Η Εκκλησία τι κάνει? Είπε, δεν ψηλό. Ο Διονύσης. Ψέματα λέτε. Διονύσης. Κύριε Λουκά, είναι η σειρά μου τώρα. Μιλήσατε κι εσείς και όπως και όλοι πρέπει να μιλάμε για να υπάρχει πολυφωνία. Είμαι υπέρ της διασκέδασης. Αρκεί οι νέοι να προσέχουν να αποφεύγουν τα ναρκωτικά. Γιατί δυστυχώς μέσα στη νύχτα υπάρχει και η μάστιγα των ναρκωτικών. Θα πάνε και στα ναρκωτικά, δεν το ξέρετε. Το πρωί δεν κυκλοφορούν ναρκωτικά. Τα ναρκωτικά είναι και κατά τη διάρκεια της ημέρας. Το ίδιο τροπάρι. Είμαι 25 χρόνια στη νύχτα. Τα ναρκωτικά δεν κινούνται καθ' όλη τη διάρκεια του 24ώρου. Και όχι μόνο στη νύχτα. Ακόμα και λοιπόν, πρέπει να προσέχουν. Εγώ είμαι 25 χρόνια στη νύχτα και δεν καπνίζω και δεν πίνω. Δεν έχω μυρίσει καν ουίσκι. Πού τη βλέπεις τη νύχτα που διαφύρει? Δεν καπνίζω, δεν πίνω. Σύντομα. Ναι.
Και γι' αυτό προτρέπω όλους τους νέους να διασκεδάζουν, γιατί μια ζωή την έχουμε. Και αν δεν τη γλεντήσουμε, τι θα καταλάβουμε, τι θα καθαρίσουμε. Και πριν τελειώσω, και πριν τελειώσω, συγγνώμη, οι νέοι που οδηγούν στη διασκέδαση αυτή νιώθουνε. Και πριν τελειώσω, σύντομα όμως, γιατί θα τελειώσει η εκπομπή. Μια στη Μαρίνα που γνώρισα το μεσημέρι στη φιλοσοφική σχολή. Δεν τη θέλουμε, δεν τη θέλουμε. Και στη Μαρία από το ΙΕΚ Περιστέρου. Δεν τη θέλουμε. Και στην Ελέγχη τη Ροδάνθη και τη θέλουμε. Και στην Πέπη μας. Αφιερώσει σε αεραστεχνικούς σταθμούς. Κοιτάτε, αυτό που λέει είναι ψέμα για την Εκκλησία. Η Εκκλησία δίνει παντού στους φτωχούς, στους άρρωστους, παντού. Βοηθάει η Εκκλησία. Δεν το δέχομαι. Δεν θέλω να κάνω μπαχαλό εδώ. Δεν το δέχομαι. Ξέφατε αυτό, ότι η Εκκλησία δίνει. Όχι, δίνει πολλά. Και εκατομμύρια δίνει. Βεβαίως δίνει. Είναι ψέματα αυτά που λέει. Να σας πω κάτι. Εγώ πιστεύω ότι στη διαφθορά το υπαριθμόν ένα υπεύθυνος είναι η οικογένεια. Διότι όταν βλέπετε ένα παιδί 14 χρονών και του δίνουν 10.000 για χαρτζηλίκι την ημέρα και του έχουν και μία μηχανή των 2,5-3 εκατομμυρίων, φυσιολογικά είναι όταν φτάσει στα 18-19 να έχει κορεστεί το ίδιο το παιδί. Κύριε Μαρίνο, συγγνώμη, έχουμε τηλέφωνο. Εδώ αυτόφορο. Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Συγχαρητήρια για την εκπομπή. Θα ήθελα να μιλήσω με τον Γρηγοράκη. Με τον κύριο Γρηγόρη. Τη Λουλουδού, τη Φτερού. Παρακαλώ, δεν θέλω χαρακτηρισμούς, εάν θέλετε να μιλήσουμε. Μη με αναγκάζετε, εκμεταλλευόμενη την ευγένεια και ανεκτικότητά μου, να κλείνουν τα τηλέφωνα. Λοιπόν, εκεί πέρα θέλω να καταλήξω ότι όταν είναι τα χαρτζηλί και τις μηχανές έχουν τέτοιες μητέρες, πώς αυτά τα παιδιά και πατέρες, πώς αυτά τα παιδιά στα 18-20 να μην το ρίξουν και στο ναρκωτικό και στα ροζ τηλέφωνα. Και όταν βλέπουν τι γίνεται γύρω τους, που δεν υπάρχουν δανεικά. Αυτό δεν συμφωνώ. Τα ιδανικά τα πάμε από μιας εξ αρχής ότι ιδανικά πρότυπα δεν υπάρχουν. Γιατί όταν ήμουν εγώ 18 χρονών είχα σαν πρότυπό μου τον Καβάφη, τον Ελίτη, το Ρίτσο, το Χατζηδάκι, το Ξαρχάκο, το Μάο, το Λένιν, το Στάλιν. Εδώ έγινε γκάλωπ για την όποιος δεν συμφωνεί δηλαδή μαζί σου δεν είναι σωστό. Τι να μην συμφωνεί ο άνθρωπος. Μονολυθικά ό,τι λες εσύ αυτό. Εγώ θα ήθελα να είσαστε τώρα με το γιο σας που σας έχει ανάγκη. Και εσείς είστε στο κανάλι. Δεν συμφωνώ κι εγώ με αυτό. Γι' αυτό λένε ο καθένας τη γνώμη του. Κοιτάξτε, τη γνώμη λέμε. Εκεί πέρα θέλω να καταλήξω ότι από τότε που έπεσε στο Ανατολικό Μπλοκ, και πλέον υπάρχει ένας πλανητάρχης, μια κινητήρια δύναμη, η Coca-Cola, αυτομάτως αυτή η πόλη που λέγεται Coca-Cola, ο αρχηγός αυτός, μας στέλνει όλους αφιωμένους. Είτε είναι σεξουαλική. Όχι, λέμε Coca-Cola, εννοούμε χρήμα, εννοούμε πολυεθνικές, αυτά εννοούμε, δεν εννοώ το αναπτυκτικό. Δεν εννοούμε τη συγκεκριμένη Coca-Cola, ούτε το Sprite. Εννοώ ότι μας στέλνουν αναφιωμένους. Και μην πάμε μακριά, ότι τώρα την μέρα την επιτεθεί η Αμερική στο Ιράκ για τα πετρέλαια. Ακριβώς. Δεν υπάρχει ένα να υποστηρίξει το Ιράκ, γιατί είναι μία υπερδύναμη. Μα ακριβώς. Αυτά είναι μεγάλα παιχνίδια. Είναι μεγάλα παιχνίδια που έχουν σχέση και με τη διασκέδαση, διότι αφήνουν την νεολαία να μην σκέπτεται. Άρα ένα πολύ μεγάλο βρώμικο παιχνίδι που βάζει τα πλοκάμια του στη διαφορά της νεολαίας είναι και η πολιτική. Από εκεί ξεκινάμε. Και να σκεφτούμε κάποιος πολιτικός, δεν θυμάμαι ακριβώς το όνομά του, που είπε ότι και πολλά χρήματα που παίρνουν για τους προεκλογικούς αγώνες είναι το χρήμα μαύρο. Και επίσης, θα μην αναφέρω ονόματα, γιατί δεν θέλω να πολιτικοποιήσω τα πράγματα, υψηλών πολιτικών προσώπων που είχαν διασυνδέσεις με εμπόρους όπλων, εμπόρους ναρκωτικών που χρηματοδοτούσαν τον πολιτικό τους αγώνα. Επομένως, το ψάρι βρωμάει από το κεφάλι. Ακριβώς. Και αυτό το κεφάλι μπορεί να είναι η πολιτική, μπορεί να είναι η οικογένεια, μπορεί να είναι το σχολείο, μπορεί να είναι εκκλησία. Και η εκκλησία βεβαίως. Όχι, δεν πρέπει να βρίζουμε την εκκλησία. Συγγνώμη, κάνετε λάθος. Συγγνώμη, η εκκλησία. Η εκκλησία, κοιτάξτε να δείτε, και νηστεύω. Καθημερινώς βλέπουμε σκάνδαλα με ιερωμένους. Έχουμε τηλέφωνο. Έχουμε τηλέφωνο. Ο Τριανταφυλόπουλος λέει τηλέφωνο έχουμε. Τηλέφωνο. Παρακαλώ. Εδώ αυτό φορώ. Δεν υπάρχει. Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Δεν σας ακούω καλά. Εμείς σας ακούμε. Δεν μας ακούτε? Το έχω πολύ χαμηλή, είτε το έχω τελείως χαμηλή. Με το κρύο, με την άσπρη κόκκινη κορδέλα θέλω να μιλήσω. Ωραία.
με τον κύριο Τάκη. Μάλιστα. Ναι, καλημέρα. Εσείς ανήκετε στην Ένωση Κεντρών, αν δεν κάνω λάθος. Σας έβλεπα δηλαδή στο κανάλι το 40 του. Μάλιστα, ναι. Ένωση Κεντρών. Ναι. Έχετε φύγει ή είστε ακόμα? Δεν θα πω τώρα προσωπικό από την τηλεόραση, αν θέλει κατηδίαν να πάρει τηλέφωνο να σας εξηγήσω. Τώρα δεν είναι σωστό να προβάλλω ή αυτόν. Έχουμε ένα θέμα αντικείμενο έτσι. Άρα διατίθεται όμως σε τηλεφωνική επικοινωνία να έχουμε να σας εξηγήσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Εδώ στο χορό. Ναι. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Θα ήθελα να μιλήσω καταρχάς λίγο με τον φίλο μου τον Διονύση. Να του πω ένα άδε. Το μικρόφωνο πάνω. Συγχαιρετώ. Άβε. Άβε Διονύση. Ατομή, παιδεία και μπούτια γυναικεία. Το είπα. Εγκρίνω και παυξάνω. Και εγώ το ίδιο Διονύση. Λοιπόν, με την κυρία Λουκά θα ήθελα να πω να μην τη στεναχωρείτε. Γιατί συνέχεια βλέπω ότι τη στεναχωρείτε και στην εκπομπή. Εγώ την εκτιμώ. Η κυρία Λουκά την εκτιμώ. Για μένα, πώς του λέτε σύντομα. Η κυρία Λουκά την εκτιμώ. Όχι, θα μιλήσω κι εγώ πριν να μιλήσετε εσείς να τελειώσετε. Άβε. Την κυρία Λουκά την εκτιμώ πολύ. Ναι, ήθελα να πω ότι αλλή μονό μας αν δώσουμε την πάση... Είσαστε στη γραμμή ακόμα. Ναι. Δεν έχετε τίποτα άλλο να πείτε σχετικά με το θέμα που μας απασχολεί, γιατί έχουμε μόνο 2 λεπτά. Θα ήθελα να πω ότι για τις Βουλγάρες όλα αυτά που λέτε, ότι είναι μια καλή ευκαιρία ας πούμε, για τον ελληνικό λαό να πηγαίνει εκεί πέρα σε οίκους ανοχής και αυτά ας πούμε, γιατί είναι πολύ φτηνά. Αυτό ήθελα να πω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ περιορισμένος ο χρόνος. Θα είχαμε όλη τη διάθεση να σας ακούσουμε ευθέρια. Αλλά η κλειψίδα του χρόνου μας πιέζει. Οι νέοι ποιον έχουμε, δηλαδή ποιον έχουν πρότυπο, να έχουν τους Αγίους της Εκκλησίας μας, να έχουν τον Χριστό. Ο Χριστός κυβερνήσει την νεολαία. Βλέπουμε ότι οι νέοι ποθούν για ιδανικά, ποθούν για την αλήθεια, να ζήσουν την αλήθεια και εμείς τους οδηγούμε προς την... Το είπαμε αυτό για εξομολόγηση και λοιπά. Παρακαλώ, αφήστε με να τελειώσω. Τελειώνει ο χρόνος. Παρακαλώ πάρα πολύ, θα είστε εντός θέματος. Θα είστε εντός θέματος. Είμαι εντός θέματος. Να είστε εντός θέματος. Ξομολόγηση, κοινωνία και σαντανισμό. Τα ακούσαμε. Δυστυχώς βλέπουμε ότι οι νέοι μας δεν έχουν ιδανικά. Δεν έχουν ιδανικά, δεν τους οδηγούμε στο σωστό δρόμο. Εδώ πέρα βλέπουμε καθημερινά τα παιδιά πεθαίνουν από ναρκωτικά. Τα ναρκωτικά είναι μέσα στα σχολεία. Και τι, αντί να τα οδηγήσουμε προς την εκκλησία... Πόσοι παπάδες έχουν παραπλανήσει, παιδιά. Σε παρακαλώ κύριε Σταυρόπουλε. Γιατί κύριε Λαουτσάκο, να μην μιλήσω εγώ. Αντί να τους οδηγήσουμε προς την εκκλησία, προς τον Χριστό, τους λέμε να πάνε σε αυτές τις διασκεδάσεις και στο ένα και στο άλλο. Εκεί είναι καταστροφή για την νεολαϊκή δεινοσθάνατος. Το οδηγούμε μια ώρα αρχίτερα στον κατήφορο. Στην καταστροφή και στο θάνατο. Εγώ λέω αγνότητα στους νέους, αυτό το σύνθημα λέω, αγνότητα προς την υγεία και να αγωνιστούμε αγνότητα και τα φιλόπουλα να τον σταματήσουμε. Πάλι διαφήμιση. Και ήθελα να πω κάτι, όχι σας ήθελα να πω στον Τράγκα, δεν το λέω κύριο Τράγκα, εσείς Τράγκα που έφερες τη Μιχαλονάκη στην εκλογή σου, γιατί την έφερες? Για τον ίδιο λόγο πηγαίνετε κι εσείς. Για τον ίδιο λόγο πηγαίνετε κι εσείς. Επιτρέπετε Τράγκα εσύ να φέρεις τη Μιχαλονάκου στην εκπομπή σου? Ντροπή σου που έφερες τη Μιχαλονάκου στο Βίβα Αντένα, του Βίβα Λουκά. Όχι, βρεις εμάς, εσύ είσαι χειρότερος. Να κλείσω την εκπομπή σε παρακαλώ. Όποιος... ήθελα να πω για τον Καταφυλόπουλο, ήθελα να πω ότι με παίρνει... Σε παρακαλώ, μιλήσουμε κι εμείς. Είσαι κάθε μέρα εδώ πέρα, θέλω να μιλήσω. Με παίρνουν τηλέφωνο και θέλω να μιλήσω, να αποχαιρετήσω το κοινό. Μα κάνεις μίληση. Σταυρόπουλε, σταμάτα να μιλήσεις. Θα μου βάλουν νέο βάζ. Ότι είμαι λέει νεκρή τώρα, είμαι δύσκολη. Λοιπόν, δεν μπορώ να συζητήσουμε Δευτέρα. Δευτέρα. Να υποχαιρετήσω το κοινό. Ο κύριος Φώτης. Σε παρακαλώ, μιλήσω μετά. Σε παρακαλώ πολύ. Σε καιρούς λιτότητος, σαν βασιλιά στο show business, σας αφήνω το τελευταίο μήνυμα για απόψε να διασκεδάζετε με όλες τις δυνάμεις, να βγαίνετε κάθε βράδυ έξω, αφήστε τους σκοτούρες έξω από την πόρτα σας, τους παπάδες και τους διαβόλους. Σκάσε μιλάω. Σκάσε μιλάω. Μίλησε, σε παρακαλώ. Μίλησες. Είμαι στο λαό σου. Μίλησε.
εσύ το δελαχταριστά πολυφωνία. Βέβαια, με προφυλάξεις, να προσέχετε, να περνάτε καλά. Ο κύριος Πρόεδρος, το λόγο. Η ζωή είναι πολύ μικρή. Η ζωή είναι πολύ μικρή για να είναι πλημμυρή. Και ελπίζοντας στην διασκέδασή σας μέχρι την Δευτέρα που θα είμαστε και πάλι μαζί μετά τις 11.30, γιατί πάντα εμείς είμαστε στηριγμένοι στη δική σας αγάπη. Γεια σας και χαρά σας.